Καλησπέρα σε όλους. Ξεκινάμε το τέταρτο μάθημα του PTFS Wizard και μπαίνουν οι μαθητές μας σιγά σιγά. Λοιπόν, παιδιά, σας καλωσορίζω στο τέταρτο μάθημα. Ένα λεπτό να μπουν και οι υπόλοιποι εδώ τα παιδιά που είναι σε Πάει πιο αναμονή. γρήγορα. Λοιπόν, παιδιά, βάλτε όλοι όσοι θέλετε mute τα μικρόφωνά σας για να μην τα κλείνω εγώ. Λοιπόν, και θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά και θα σας δίνω το λόγο να λύσουμε απορίες και τα λοιπά. Λοιπόν, καταρχάς θέλω εγώ και ο Παντελής που είναι μαζί μας σήμερα. Στο μεταξύ, Παντελή είναι η μοναδική παραγωγή του Pita Fest Wizard που σε φιλοξενώ εγώ. Όντως, ακραίο, αλήθεια. Κατάλαβες. Θα μου Λοιπόν, ξεκουράσετε. φοβερό. Λοιπόν, πάμε. Tap, Καλησπέρα, tap, καλησπέρα, κοινοποίηση. παιδιά. Όχι, δεν είναι το εδώ, συγγνώμη. Τι Λοιπόν, καλώς κάνετε, ένα, δώστε καλώς μου ένα. λίγο ενέργεια. Πώς είστε, πείτε μου, ανοίξτε Λοιπόν, μικρόφωνα. λοιπόν, Το πιάσαμε καταρχάς. και το χρυσό, guys, και το χρυσό είδατε. Πήγε εκεί που είπα 200 people και αυτό, 22 στα 22 και σήμερα setup zero float, όλα με νίκες. Zero flow, τι είσαι και εσύ. Έχεις ισοπεδωθεί. Εγώ στο παιδί έτσι. Του background είσαι εσύ. Είσαι του background τελείω. Με ισοπεδώθηκε. Τέζαρε. Λοιπόν, Παντελή, μα τα έδωσε όλα για όλα. Θέλω να σα ευχαριστήσουμε όλου, παιδιά, που είστε εδώ, οι premium συνδρομητέ μα και όλου όσου παρακολουθούν τα μαθήματα, γιατί τα βγάζουμε και στο YouTube. Να πούμε ότι σα αξίζουν συγχαρητήρια σε όλου εσά, μα έχετε στηρίξει πάρα πολύ και ιδίω σε όσοι Respect, συμμετέχετε και στο TikTok, παιδιά. Σα ευχαριστούμε πάρα respect. πολύ γιατί με τη συμμετοχή σα μα βοηθήσατε να ανέβουμε στην Α κατηγορία. Έτσι που είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και τα μαθήματα εδώ είναι, τα κάνουμε για να σας λύνουμε απορίες και να μπορούμε να σας δείχνουμε ορισμένα πράγματα. Σήμερα θα σας δείξω εγώ ορισμένα πράγματα. Θα συζητήσουμε βέβαια γιατί πλέον είναι το τέταρτο μάθημα και σιγά σιγά έχετε μπει πλέον στο ρυθμό. Θα σας δείξω κάποια Αυτό είναι. μυστικά πώς θα χειρίζεστε τα εργαλεία. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε καταρχάς από το site και να πούμε ότι αυτή τη στιγμή, ένα λεπτό, Chris, σε βλέπω μπαίνεις με δύο προφίλ. Πώς πιάνει το ένα από τα δύο, τέλος πάντων μπαίνουμε. Λοιπόν, πάμε στα indicators. Λοιπόν, πλέον τα indicators στο Wizard έχουν φτάσει τα 153, δεν είναι, 153 νομίζω είναι. 155. 155, λοιπόν, μην το χαλάμε. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Λοιπόν, είμαστε λοιπόν στα 155 indicator. Λοιπόν, και εξακολουθώ πάντα να σας θυμίσω ότι εδώ με τα φίλτρα μπορείτε να βλέπετε ποια είναι τα elite indicator, ποια κάνουν για forex, ποια κάνουν για δείκτες, ποια είναι τα institutional indicator, έτσι, ποια είναι τα elite indicator και ποια ανήκουν indicators στην premium συνδρομή, όπως θα δείτε εδώ, αυτά εδώ, και θα τα συζητήσουμε αυτά εδώ τα indicators σήμερα, γιατί θέλω να σας δείξω ποια θα χρησιμοποιείτε για να ανεβάζετε στο AI για να σας δίνει setup, εντάξει. Λοιπόν, ποια είναι στην προσυνδρομή, ποια κάνουν για μετοχές και ποια είναι τα universal. Έτσι, τα περισσότερα πλέον να ξέρετε είναι universal. Όταν ρωτάτε αν κάτι κάνει για το χρυσό, για το bitcoin ή για crypto, να ξέρετε ότι κάνουν για όλα. Πραγματικά κάνουν για όλα. Οπότε δεν είναι ότι υπάρχουν μόνο συγκεκριμένα. Όλα μπορούν να κάνουν fit σε αυτό που χρειάζεστε. Εντάξει. Να πω εδώ και να σας δείξω και θα τα βάλουμε τώρα ένα-ένα, σας τα δείξω εδώ. Να σας πω ότι αυτό εδώ είναι το καινούριο που σας δώσαμε. Το είχαμε προμοτάρει πάρα πολύ αυτό το indicator, το Buy and Sell Master, σε όλες τις παραγωγές που κάναμε στο TikTok. Λοιπόν, ένα λεπτό να το κλείσουμε εδώ, ωραία. Λοιπόν, στο TikTok, το Buy and Sell Master και βλέπετε ότι στο 20 λεπτό είχε τεράστια επιτυχία. Να δούμε δεικτικά λίγο τι είναι εφαρμογή του, να δούμε εδώ στο Bitcoin τι έχει κάνει. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ τι ωραίο buy έχει δώσει. Συνήθω αυτό το indicator, έτσι όπω είναι, να ξέρετε, πάντα δίνει το buy, το sell. Μπορεί να σα τραβήξει λίγο και μετά πάει στην κατεύθυνση που θέλετε. Μιλάμε τώρα για το 20 λεπτό, μιλάμε πάντα, έτσι. Λοιπόν, σα το δείχνω δεικτικά λίγο να δείτε τι έχει κάνει εδώ στο Gold. Κοιτάξτε τι ωραία που έδωσε εδώ το buy. Το buy είναι εδώ ακριβώ, σε αυτό το σημείο. Μα τραβάει λίγο. Κοιτάξτε τι ωραία εδώ πέρα σχηματίζει τη γραμμή που μα δείχνει ότι είναι και το support. Μία-δύο φορέ το κάνει respect αυτό και φεύγει για πάνω. Έτσι, και αντιστοίχω, πάμε εδώ, κοιτάξτε εδώ πέρα. Αυτό είναι ένα καράβι λεφτά, παιδιά, όπω θα δείτε εδώ. Λοιπόν, το sell. Εδώ στο χρυσό. Εντάξει. Λοιπόν, και αντιστοίχω το buy. Μόνο αυτό το Πολλά ping λεφτά. pong αλλά παντελή. Είναι ο παντελή σε κώδικα. Ping pong. Λοιπόν, εδώ λοιπόν το buy και να σα πω ότι το σημαντικό επίση για αυτό το indicator είναι ότι δεν κάνει repaint και δεν τα βγάζει αφού έχει γίνει αυτό και το βγάζει, εμφανίζει ένα sell από πάνω. Είναι σχεδόν δυναμικό και σας το βγάζει στο ίδιο κερί που προκύπτει το σήμα και δεν το παίρνει και πίσω. Εδώ που το βγάλει, εδώ θα μείνει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό και αυτή είναι η επιτυχία εδώ του Wizard που το έφτιαξε. Λοιπόν, εδώ λοιπόν πλασάρεσε στο buy. Βλέπετε ότι μπορεί και να σε τραβήξει λίγο
και πηγαίνει στην κατεύθυνση που θέλει. Αντιστοίχω, sell, κοιτάξτε εδώ, αν το κρατήσετε αυτό το sell, κοιτάξτε τι ωραία. Εδώ πηγαίνει Μάλιστα. μέχρι κάτω και αυτό πάμε είναι ένα καράβι λεφτά, έτσι. Αυτό εδώ πέρα, μόνο να το κάνουμε Όντως στο, είναι στο καράβι χρυσό. λεφτά, ναι, ναι. Παιδιά, αυτό είναι 5% στο χρυσό. Εντάξει, αυτό είναι Είναι, μια περιουσία, την έτσι. Δεν είχα, το συζητάω. την έχουμε πιάσει κιόλας αυτή την κίνηση και στα private. Έτσι. Εδώ το καλό, Γιάννη μου, με αυτό είναι πως όταν σου δώσει το buy, δηλαδή με το που το δώσει, καλό είναι στο επόμενο κερί να μπείτε έτσι όπου είναι. Βέβαια, αν σε τραβήξει λίγο, όσο μένει μέσα στη ζώνη, για παράδειγμα, να δώσει buy, αν σε τραβήξει λίγο και πατήσει μέσα στις μπλε line, μπορείς εκεί να αγοράσεις κι άλλα. Μόνο άμα τη χάσει και σου βγάλει sell, πουλά επί τη ουσία και είναι στο πλώσο. Να το ξέρετε αυτό. Δηλαδή σου δίνει και τη δυνατότητα να αγοράσει άλλη μία. Δηλαδή αυτό που λέμε πάντα, έχετε ένα κεφάλαιο, ένα trade βάζετε το 10 με 15%. Στην πρώτη θέση τα 100 ευρώ το κεφάλαιο από τα 100 ευρώ από τα 1000, θα βάλετε στην πρώτη θέση 50 ευρώ. Τη δεύτερη που θα γυρίσει είναι ευκαιρία να βάλετε άλλα 50, οπότε σα πλασάρει και σε καλύτερη θέση. Καταλάβατε. Συνήθω το κάνει αυτό και έχει τεράστια επιτυχία, να ξέρετε. Αν το δουλέψετε έτσι, θα παίρνετε και πιο πολλά λεφτά και καλύτερε θέσει. Γιάννη μου, συνέχισε. Έξοχα, έξοχα. Λοιπόν, αυτό λοιπόν το έχετε πλέον όλοι σα. Όποιο δεν το έχει ή τον παραλείψαμε τέλο πάντων, γιατί δώσαμε σε αρκετά άτομα πρόσβαση στο συγκεκριμένο indicator. Λοιπόν, θα το βρείτε στα invite only scripts. Εντάξει, το έχετε ήδη. Θυμίζω πώς θα βρίσκουμε τα invite only scripts. Πηγαίνουμε εδώ, invite only scripts και εδώ μέσα είναι όλα τα scripts που σας έχουμε καλέσει. Εδώ βλέπετε τι γίνεται, χαμός. Φυσικά έχω μια ιδιαίτερη σχέση με το Wizard και δεν τα έχω όλα να ξέρετε τα indicator. Βλέπετε, αυτά δεν είναι 155. Όντως, ναι, ναι. Δεν προλάβαμε να μου δώσουμε και πρόσβαση, Φαντάζομαι. εντάξει. Και εντωμεταξύ αυτό τώρα που βλέπετε έχει γίνει και upgrade. Το βλέπω. Γιάννη, εσύ δεν έχει πάρει το upgrade. Έχει γίνει μια μικρή αναβάθμιση που έχει γίνει και λίγο καλύτερο και είναι να θύμισω μετά το κάνουμε. Γιατί βλέπω τώρα σε σένα έχει άλλα ταμπελάκια. Οπότε και τα παιδιά να πάρουν Πρέπει να το σου πω, upgrade. αν είναι να γίνει upgrade, θα σου πω. Το Ναι. έχω, είναι upgrade, θα σου πω γιατί. Θεωρώ γιατί, Μμμ. όπως το έχω βάλει εδώ, άμα είχε γίνει Ναι. upgrade, θα βγάζει εδώ, βγάζει ένα move κυκλάκι. Όχι, το έχω κάνει Λοιπόν, το, εγώ. το Δεν το οποίο το έχουμε περάσει το πατάς. upgrade. Α, το έχει Δεν το κάνει έχουμε εσύ, δεν το έχουμε περάσει. περάσει. Άρα ναι, εντάξει, Ναι, το ναι. περάσουμε. Εντάξει, δεν έγινε Δεν τίποτα. τίποτα. Θύμισε μου Λοιπόν, μόνο το πολύ upgrade. Ναι. ωραία. Λοιπόν, αυτό Πάμε, είναι ένα συνεχίζουμε. εξτρά εργαλείο που το έχετε πλέον στην κατοχή σα όλοι οι Πολύ premium δυνατό. Πολύ δυνατό. συνδρομητέ. Πολύ Λοιπόν, δυνατό εργαλείο. πολύ δυνατό εργαλείο. Λοιπόν, πάμε τώρα να σας δείξω, σε περίπτωση που δεν το κάνετε, γιατί πολλές φορές ρωτάτε όλοι σας, ψάχνετε τον Παντελή, που τι setup δίνει ο Παντελής, τι γίνεται εδώ, τι έχει δώσει κτλ. Και αυτά. Λοιπόν, το κυριότερο πράγμα που θέλω να κάνετε και θέλω πάντα να το έχετε σαν ιεροτελεστία, είναι ότι έχετε στη διάθεσή σας το PTAF System AI, αυτό εδώ, εντάξει. Λοιπόν, αυτό εδώ πρέπει να το χρησιμοποιείτε το εργαλείο, εντάξει, και να έχετε μια συγκεκριμένη διαδικασία που θα κάνετε, που θα σας δείξω εγώ τώρα, για να σας δίνει τα setup. Και ποια είναι αυτή η διαδικασία. Σας έχουμε δώσει, σε εσά που είστε premium, εντάξει, συγκεκριμένα indicator. Να πούμε καταρχάς ότι, να δείξουμε καταρχάς, να ξεκινήσουμε από το χειροκίνητο trade, παιδιά. Έτσι, και να πούμε ότι θέλετε να κάνετε χειροκίνητο trade. Θέλω να τα καλύψω όλη τη θεματολογία σήμερα, εντάξει. Ένα από τα πολύ δυνατά εργαλεία είναι αυτό που πήρατε σήμερα. Οκ, πάει αυτό. Λοιπόν, το επόμενο πολύ δυνατό εργαλείο που μπορείτε να πάρετε, θα πάω απευθεία εδώ στη μία ώρα. Λοιπόν, να πάμε εδώ στο Bitcoin. Bitcoin φέρνει, δεν μα νοιάζει. Λοιπόν, παρεπτόντω βλέπουμε εδώ έτσι, την απόλυτη χειραγώγηση που έγινε, αυτό που σα διαβάσαμε στο TikTok, τα 300 εκατομμύρια ρευστοποίηση σε short και τα 300 εκατομμύρια ρευστοποίηση σε long. Εντάξει. Όλα αυτά γίνανε, όπω είπατε εδώ, μέσα σε ώριτσε, ούτε 24 ώρε δεν γίνανε αυτή η καθαριστική επιχείρηση. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να δουλέψουμε. Και θέλω να μου πείτε αν έχετε δουλέψει το Oscillator. Λοιπόν, πάμε εδώ, γιατί τώρα είδες με όλα αυτά που έχουμε εδώ, πρέπει να βρούμε το Oscillator. Λοιπόν, κάτσε να το βρω. Λοιπόν, τον έχω τον Oscillator. Λοιπόν, λοιπόν πάμε εδώ, ναι, μπράβο, εδώ είναι. Λοιπόν, ούτε με τη χάρη τροφοκάσει Oscillator, να το. Μιλάμε. Λοιπόν, να ξέρετε, ο Παντελής είναι καταπληκτικός, παιδιά. Βλέπει 155 indicator και ξέρει σε ποια σελίδα είναι το κάθε indicator. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά μόνο ο Παντελής θα κάνει. Λοιπόν, ένα καταπληκτικό εργαλείο λοιπόν, που έχετε για το χειροκίνητο trade είναι το Oscillator, okay, το UFO που λέμε εδώ. Λοιπόν, το Oscillator και μπορείτε να το συνδυάσετε είτε με το buy and sell, αυτό που σας έδειξα πριν. Δηλαδή, κοιτάξτε τώρα εδώ, τι ωραία μπορούν να συνδυαστούν αυτά τα δύο. Και κοιτάξτε εδώ τώρα τι ωραία σας δίνει sell και σας το επιβεβαιώνει και ο Μάντης εδώ, καθώς γίνεται κόκκινη γραμμή εδώ και βλέπουμε ότι είναι κόκκινο και εδώ το συγκεκριμένο η ροή του χρήματος δεν είναι αυτή, Παντέλη, καλά δεν θυμάμαι. Το order Το flow. order flow, μπράβο. Το order flow βλέπουμε ότι είναι κόκκινο. Βλέπετε λοιπόν ότι εδώ έχουμε μία επιβεβαίωση, δύο επιβεβαιώσεις, τρεις επιβεβαιώσεις για να πάει να πιεστεί προς τα κάτω. Και όντως βλέπετε από το sell εδώ πηγαίνει, όντως πιέζεται προς τα κάτω. Εντάξει.
Λοιπόν, και αντιστρόφως τώρα βλέπουμε ότι εδώ στο buy, με το που μας δίνει το buy, βλέπουμε ότι και έχουμε το αντίστροφο. Έχουμε πράσινη γραμμή, πράσινο order flow. Και μάλιστα η πρόβλεψη να το ανοίγετε αυτό για να σας το βγάλει σωστά. Εντάξει, μπορείτε να τα ανοίγετε αυτά λίγο, σας βοηθάει. Λοιπόν, να τα φέρω εδώ λίγο. Βλέπετε ότι τι μας λέει εδώ τώρα. Μας λέει ότι θα έχουμε εδώ άνοδο, consolidation πιο πάνω, διόρθωση και μετά θα φύγουμε για πάνω που μας λέει ότι θα φύγουμε το Σάββατο κατά τις 8 θα έχουμε ένα πιο έντονο breakout για πάνω, δηλαδή παραμονεύουμε εμείς για την κίνηση εδώ, ουσιαστικά να μπούμε, να μπορέσουμε να μπούμε εδώ 8 η ώρα το πρωί, 12 ώρες θα έχουμε ένα παράθυρο εδώ που θα ανέβει το bitcoin και μας το λέει εδώ το oscillator, έτσι. Λοιπόν, Όντως, έτσι είναι, σωστά. Σωστά. και για μία ακόμα επιπλέον βοήθεια στο χειροκίνητο trading, θα πάω κάτω. Λοιπόν, και θέλω να βρω, δώστε μου ένα λεπτό. Λοιπόν, θέλω να βρω το, το δεύτερο που έχουμε δώσει. Λοιπόν, καλά, Treasury Yield, καλά, Treasury Yield, σε αυτό το δείξουμε μετά άλλη φορά που θα έχει κουράγιο. Λοιπόν, Ήταν ακραία επιτυχία buy and το sell, το buy and sell Vertical. master το βάλαμε, το έχουμε βάλει. Λοιπόν, Institutional Fusion, κάτσε λίγο. Λοιπόν, προσπαθώ να βρω, μάλλον που δεν έχουμε δώσει πρόσβαση σε μένα. Προσπαθώ να βρω αυτό που σα δώσαμε στο πακέτο τέτοιο, τώρα που σα δώσαμε το extra το indicator, που είναι το Zones Master. Για να δω. Α, Μου το το έχεις, δώσει. δεν μπορεί να το έχεις. Δεν μπορεί μπορεί όντω να μην έχω πρόσβαση. Δεν έχουμε προλάβει να μου δώσουμε σε όλα. Τα δίναμε στα παιδιά και δεν δίναμε σε εμά, παιδιά. Φανταστείτε τώρα τι έχει γίνει, έτσι. Λοιπόν, κάτσε να δω θα το βρούμε. Λοιπόν. Λοιπόν, αν δεν το δούμε το Zones Master, δεν πειράζει. Το Buy Sell Master το έχουμε. Το έχουμε δείξει άπειρε φορέ το Zone Master, αλλά επειδή το Έχουμε το έχω δει. δείξει. Να, το Zones Pro. Α, εδώ είμαστε. Όλα Λέω γίνονται. λέω και Ναι, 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 ναι. εντάξει τώρα. Θύμιζε μου όμως μετά να μπεις να πάρεις το για να δεν γίνεται να μην έχεις προσβάσει σε όλα. Ναι, ρε, εντάξει. Λοιπόν, παιδιά, κοιτάμε πρώτα να εξυπηρετήσουμε εσά και να ανέβουν τα indicator. Φαντάσου. Θέλαμε να ανέβουν τα indicator. Λοιπόν, αυτό το ζευγάρι είναι indicator που έχω ξεχωρίσει σε συζητήσει με το Wizard. Εντάξει. Και θέλω να σα δείξω λίγο πώ το διαβάζετε αυτό το συγκεκριμένο το indicator σε συνεργασία με το oscillator από κάτω. Εντάξει. Λοιπόν, όταν σα βγει αυτά εδώ για να μην μπερδεύεστε, εντάξει, όταν εδώ δηλαδή εδώ έχει δώσει ένα short όπω βλέπουμε τώρα. Okay. Το short που έχει δώσει, προσέξτε, είναι εδώ. Βλέπετε το ταμπελάκι. Ευθυγραμμίζεται απόλυτα με το ταμπελάκι εδώ. Το entry λοιπόν του short είναι εδώ. Άρα εσείς που ανοίξατε τώρα, δεν πάνε να πείτε short εδώ τώρα. Γιατί το entry σας έλεγε ήταν σε 107, 158 που βλέπετε εδώ. Ήταν εδώ. Εντάξει. Άρα όταν βλέπουμε το ταμπελάκι εδώ, τότε μας βγάζει φρέσκο setup και τότε θα πάμε να μπούμε. Τώρα τι θα κάνουμε, θα περιμένουμε το επόμενο που θα είναι long. Έτσι, γιατί τα βγάζει ζεύγος. Long short, long short. Εντάξει. Άρα όταν το βγάλει εδώ, το entry ήταν εδώ. Και το take profit είναι εδώ. Εντάξει. Λοιπόν, και αυτά μπορείτε να τα βλέπετε και σε μικρό time frame. Εμένα μου αρέσουν τα μεγάλα time frame. Εντάξει. Γιατί είναι πολύ πιο ξεκάθαρη εικόνα στο μεγάλο time frame. Εδώ θα δείτε λοιπόν, πάμε πίσω και το έχει βγάλει πολύ πίσω νομίζω το. Έπιασε ωραίο το setup. Ναι, ναι, ναι. Να το για να σας εξηγήσω εδώ. Εδώ βλέπετε το short. Ναι, Το ναι, όντως. short εδώ με το κερί που ανοίγει είναι εδώ. Βλέπετε που ευθυγραμμίζεται με το entry. Εδώ είναι το entry αυτού του short. Δεν είναι ούτε εδώ, ούτε εδώ, ούτε εδώ. Εδώ είναι ακριβώ που μα βγάζει. Μόλι έκλεισε αυτό το κερί, χτύπησε το σήμα και πήγε και πήρε το take profit. Βλέπετε εδώ, όχι μόνο το ένα, έφτασε στο 2. Εντάξει. Στο 3 σχεδόν. Ναι, τέλο στο 3, να πάω εδώ πιο κάτω. Λοιπόν, Σχεδόν, απλά θέλω να σχεδόν. σα δείξω πώ θα διαβάζετε. Δηλαδή, όταν ανοίξαμε εδώ, ξαφνικά δεν μπαίνουμε. Εδώ ήταν το σήμα αυτό το entry. Εντάξει. Οπότε αυτό το παρακολουθείτε για να σα βγάλει το σήμα και τότε θα μπείτε στο φρέσκο setup. Παρακολουθούμε τον πίνακα, ο οποίο μα λέει πάρα πολύ καλά εδώ πέρα και μα ξεκαθαρίζει την εικόνα. Okay. Μα λέει λοιπόν, one minute είμαστε long. Okay. Είναι bullish. Long, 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 long μέχρι το 1 hour. Στο 2 hour, 4 hour, 8 hour daily είμαστε ακόμα short. Και σας θυμίζω εδώ τώρα να θυμάστε ότι η ανατροπή στα reversal, τα reversal ξεκινάνε από τα μικρά time frame. Δηλαδή, πρασινίζουν όλα, πρασινίζουν και αυτά. Και μετά κοκκινίζουν αυτά, κοκκινίζουν και τα μεγάλα. Πάντα το reversal έχετε από το μικρότερο time frame προς το μεγαλύτερο. Εντάξει. Άρα, αυτό τι μας λέει ότι επίκειται
Long reversal. Εντάξει, θα ανοίξει long. Okay. Οπότε το επόμενο που θα μας δώσει είναι long. Βέβαια το σκυλέτρο εδώ δεν συμφωνεί, ο μάντης μας λέει να είμαστε προσεκτικοί. Αυτό Αυτό τι θέλει με θα μας τριπλές πει. επιβεβαιώσεις. Βλέπουμε ότι εδώ Άμπα. μας λέει παιδιά consolidation και κατηφόρα, Έχει. βλέπω, μέχρι 2 Νοέμβρη. Οπότε είμαστε Άμπραβος. επιφυλακτικοί. Αν δεν πάρουμε Όντως. επιβεβαίωση και από εδώ και από το σκυλέτρο κάτω, να έχουμε διπλή, τριπλή επιβεβαίωση να σας πω εγώ, δεν θα μπούμε. Και μπορούμε κάλλιστα. Για θα σας δώσω τώρα το μικρόφωνο σε λίγο. Κλείστε λίγο τα μικρόφωνά σας εδώ. Λοιπόν, ένα λεπτό. Εδώ είμαστε, μπράβο. Λοιπόν, και πάμε να δούμε και το Zones Master εδώ, το Buy and Sell Master, που βλέπετε ότι και εδώ το Buy and Sell Master μας έχει δώσει buy, αλλά δεν βλέπουμε ούτε πράσινα ούτε τίποτα. Ούτε εδώ μπαίνουμε. Οπότε, αν δεν πάρουμε επιβεβαίωση να έχουμε και τον oscillator στην πλευρά μα, δεν θα κάτσουμε να μπούμε. Εντάξει. Για Έτσι χειροκίνητο ακριβώς. λοιπόν trade θα σα προτείνω πάρα πολύ αυτό το συνδυασμό που σα δώσαμε, που είναι αυτά τα δύο indicator μαζί. Είναι σε πολλού από εσά που κάνουμε call, εντάξει, για να σα καθοδηγήσω. Αυτά εδώ είναι ζευγάρι που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για χειροκίνητο trade. Εντάξει. Καλύπτουμε λοιπόν σαν θεματολογία τώρα το χειροκίνητο trade με αυτά τα δύο indicator. Πάμε τώρα στο κομμάτι του PTAF System. Okay. Λοιπόν, αυτά εδώ καταλαβαίνετε είναι χειροπιαστά, τα βλέπετε, μπορείτε να τα διαχειριστείτε και τα λοιπά και αυτά. Λοιπόν, Να πάμε πω τώρα. κάτι. Ναι, βεβαίως. Εδώ, παιδιά, ο Γιάννης πολύ καλά σας λέει, έχετε πάρει, ας πούμε, το συγκεκριμένο εργαλείο, όταν και έχετε από κάτω και το καλύτερο σκυλέτρο, όπως ξέρετε πλέον όλοι, στο Trendy View, έτσι, το UFO που έχετε ονομάσει εσείς μάτι. Αν βγάλει εδώ ένα setup, ας πούμε, entry, έτσι, buy. Αν από κάτω, ακούστε, θα σας πω, είναι πολύ προσεκτικό και το έχω πει νομίζω και στο προπροηγούμενο μάθημα, μπορείτε να πάτε να το δείτε έτσι στο YouTube. Αν από κάτω δεν συμφωνεί και ο Μάντης, είναι high risk setup. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Όπως αυτά που κάνουμε στο TikTok, που τι έχουμε πει, high risk setup, το 10% max του κεφαλαίου μας, όχι μεγάλη μόχλευση, εντάξει, μέχρι 20 max, 10 με 20. Γιατί είναι high risk setup, γιατί εδώ από πάνω δουλεύει μια συγκεκριμένη μεθοδολογία στα αυτόματα setup, αυτά που βλέπετε, γιατί βγάζει και άλλα, όπως ξέρετε. Σε αυτά δουλεύει με breakout. Άμα όμω από κάτω έτσι, δεν συμφωνεί ο Μάντη, που είναι το μεγαλύτερο εργαλείο που έχει φτιαχτεί από το TradingView, και δηλαδή δεν είναι πράσινο το βουναλάκι στο buy, δεν έχει ο πίνακα τουλάχιστον μισά buy, είναι high risk. Δεν θα το πάρετε. Και κοιτάξτε, άμα πίσω στο προηγούμενο setup που έδωσε ο Γιάννη που χτύπησε στο plus, από κάτω δεν συμφωνούσε καθόλου ο Μάντη. Δεν θα μπαίνετε σε όλα ότι πετάει και κολυμπάει, θα τα φιλτράρετε τα σήματα. Δεν πάει να πει ότι όλα τα breakout πηγαίνουν σωστά. Όμω ένα καλό breakout που στο βγάζει εδώ πολύ σωστά ζυγισμένα το entry για να ξέρει και τα στο plus και τα take profit. Έτσι, και που θα συμφωνήσει και ο Μάντη, έτσι έχει μια πολύ καλή εικόνα και μια πολύ μεγάλη πιθανότητα να κερδίσει. Εντάξει. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Λοιπόν, να πούμε τώρα για όσους είστε εδώ, έτσι, και το μάθημα μένει στο YouTube, εντάξει, σας έχουμε πει πολλές φορές να κάνετε paper trading, okay. Βέβαια. Λοιπόν, πάμε να Συνέχεια. δούμε λίγο το paper trading, okay. Πώς γίνεται στο trading view. Λοιπόν, να σας το δείξω. Το paper trading γίνεται εδώ στο trading panel. Λοιπόν, με το πατήσουμε trading panel, μας εμφανίζει εδώ τους broker. Λοιπόν, επειδή τώρα αυτή τη στιγμή συνεργαζόμαστε με το BitGet, μπορείτε καταρχάς πάμε paper trading. Βλέπετε εδώ paper trading. Με το που πατήσω paper trading, κάνουμε connect και μας βγάζει αυτόν εδώ το πίνακα. Εντάξει, λοιπόν, μας δίνει και 100.000, ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, και πάμε εδώ τώρα στο trading panel. Λοιπόν, το κατεβάζουμε λίγο κάτω αυτό εδώ και να δούμε. Πάμε να σας εξηγήσω λίγο τον πίνακα εδώ πέρα, τι γίνεται, τι βλέπετε και πώς το ρυθμίζετε. Εντάξει. Λοιπόν, βασικά έχουμε είτε buy είτε sell. Εντάξει, αν θέλουμε να βάλουμε σε εντολή, αν θέλουμε να βάλουμε buy εντολή. Εντάξει, το πρώτο εύκολο γρήγορο μπορείτε να κάνετε, πατάτε, βάζετε εδώ την εντολή που θέλετε να βάλετε limit εντολή, εντάξει, να περιμένει και μετά ρυθμίζετε το take profit και το stop loss. Αυτό είναι γρήγορο check bump να το κάνετε. Όσοι έχετε πάρει τώρα setup από το ChatGPT, θα παίρνετε τις τιμές, μην το κάνετε copy-paste γιατί έχει το κόμμα και δεν το διαβάζει, θα το γράψετε και μπορείτε να βάλετε εδώ την τιμή. Και ότι εμείς θέλουμε π.χ. τώρα εδώ στα 109.000 να μπούμε buy. Είδατε, το προσάρμοσα αμέσως. Λοιπόν, εδώ τώρα έχετε δύο επιλογές. Αν είστε φορεξάκιβες, που δεν είστε φορεξάκιβες, γιατί για κρύπτο μιλάμε, εδώ το unit είναι το unit του Forex. Δεν μας ενδιαφέρει, μπορούμε να πάμε εδώ και να πούμε είτε θα βάλουμε ποσοστό του balance, ποσοστό δηλαδή των 100.000 και να ανοίξουμε θέση. Πόσα δολάρια θέλουμε να ρισκάρουμε, μπορείτε να αφήσετε το margin, εντάξει. Και να πείτε εδώ, φίλε μου, θέλω να ανοίξω εγώ θέση με 20 χιλιάρικα από αυτά που έχω. Αμέσως θα πάει να προσαρμοστεί αυτό, οκ.
και θα σας βγάλει εδώ πέρα την αντιστοιχεία 20.000 USD. Πόσα units είναι ανάλογα από το μετράει. Επειδή τα units εδώ δεν θα τα βρείτε ποτέ, θα το βάζετε εδώ απευθείας στα 20.000. Και λέμε λοιπόν, εδώ πάμε, το θέλουμε να βάλουμε take profit και stop loss. Εδώ μπορούμε να τα γράψουμε για να είναι ακριβία στο setup που σας δίνει το AI, λέω τώρα, έτσι, όχι τα σίγουρα με το μάτι. Εδώ βάζουμε λοιπόν το take profit μας και το stop loss μας, εντάξει, και πατάμε την εντολή και μπαίνει. Okay. Και αντιστοίχως το sell. Απλά σας αποδικοποιώ λίγο τον πίνακα πώς κάνουμε το paper trading, εντάξει. Λοιπόν, τώρα ε, υπάρχει και η άλλη επιλογή που έχετε, που μπορεί να την γνωρίζετε, μπορεί και να μην την γνωρίζετε. Ένα λεπτό να κάνω log out, που είναι να πάτε εδώ στους broker, εντάξει, και να συνδέσετε, π.χ. εδώ τώρα θέλω να βρω το BitGet, να το βρίσκω και εδώ θα μου ζητήσει το API key. Εδώ είναι κάτι άλλο άσχετο τέλος πάντων. Εδώ το API key και το passphrase. Αυτά τα βγάζουμε μέσα από το BitGet. Θα σας κάνω εγώ ένα tutorial για να μην το κάνουμε τώρα. Πώς βγάζετε αυτά τα δύο κλειδιά, τα βάζετε εδώ και αυτομάτως έχετε το BitGet για να κάνετε trade μέσα στο TradingView. Δεν χρειάζεται να πηγαίνετε στο BitGet και στο TradingView. Τα κάνετε όλα από εδώ και δείξαμε και το paper trading. Εντάξει. Μπράβο Γιάννη, Πάμε. συγχαρητήρια. Αυτά που δίνεις είναι πάρα πολύ σημαντικά και respect που κάθεσαι και τα δείχνεις τα παιδιά. Γιατί υπάρχει κόσμος που δεν γνωρίζει καν Σωστά, πώς να καθόλου μπει δεν στο τα trading ξέρετε. view. Δεν Ναι, ξέρει ναι. καν πώς να μπει Γιάννη, μου αλήθεια σου λέω. Δεν ξέρει πώς να πάει να μπει, να βρει το script που του έχουμε δώσει. Δεν ξέρει. Και αυτό δείξει το. Πού πάει στο trading view εδώ να το βρει. Πού πάει στα invite on όλα αυτά. Δεν Λοιπόν, ξέρει. πάμε να τα Δηλαδή δείξουμε όλα πρέπει. τώρα. Περίμενε, Μπράβο, Wizard. respect. Μπράβο σου, μπράβο σου. Πάμε, Wizard, εδώ. Παιδιά, είμαστε βετεράνοι σε αυτό, το κάνουμε χρόνια. Αλίμονα δεν έχουμε κέφι να σα δείξουμε. Έτσι. Εδώ φτάσαμε επειδή έχουμε κέφι να σα δείχνουμε και έχουμε κάνει τα άπειρα tutorial στην καριέρα μα, έτσι. Λοιπόν, προσωπικά δηλαδή έχω φτιάξει στα site μα και σε αυτά άπειρα tutorial. Και εκεί καταλάβαινε και λίγο και τη δυσκολία του web free χώρου. Δηλαδή, όταν έκανε 500 tutorial για να μπορέσει ο άλλο με τα ευρώ του να αγοράσει ένα κρυπτονόμισμα και να πάει από εδώ να πάει από εκεί, καταλαβαίνει ότι είναι λίγο fail το σύστημα. Και ακόμα και σήμερα παραμένει ορισμένε φορέ κάπω δύσκολο. Έχουν εταιρείε σαν τη Revolut λίγο να το βοηθήσουν και τα ανταλλακτήρια λίγο που τέλος πάντων γίνονται προς το καλύτερο. Πάμε λοιπόν ότι γίνατε premium συνδρομητές. Εντάξει. Και λες τώρα τι κάνω ρε φίλε που γίνα premium συνδρομητής. Το πρώτο πράγμα που κάνετε έτσι είναι να ανοίξετε αυτό εδώ το AI. Επίσης να σας πω πολύ σημαντικό, εντάξει, μπορείτε να πάρετε και τον εκπαιδευτή trading, εντάξει, τον εκπαιδευτή trader. Λοιπόν, τον εκπαιδευτή trader το ρωτάτε, θα σας πω εγώ τι ακριβώς θα το ρωτάτε, θα σας τα δείξω έτσι ώστε να σας καθοδηγήσει και να σας βγάλει πλάνο για trading. Πάμε όμως ότι πήραμε τα indicators. Λοιπόν, θέλω να βάλω τα indicators. Πάω εδώ πέρα πάνω, πάω στα invite only και πάω στα indicator. Πάμε λοιπόν εδώ πέρα και ξεκινάμε. Λοιπόν, έχουμε εδώ τα δύο βασικά, λοιπόν, που έχετε την τελική έκδοση εδώ. Θα πάμε όμως εδώ πέρα περισσότερο να σας δείξω τα συστήματα που έχουμε εδώ πέρα. Πάμε να δείξουμε το Quantum Matrix Supreme για την ακρίβεια. Λοιπόν, πάμε εδώ. Εδώ λοιπόν θα πει κάποιο, τι βλέπω τώρα, ρε φίλε. Και εγώ θα σα απαντήσω πολύ απλά, μη σα νοιάζει τι βλέπετε. Μη ρωτάτε. Αυτό εδώ που ο Παντελής ξέρει να σου το αποδικοποιήσει βέβαια, δεν είναι για εσά. Είναι, Τρομακτικό εργαλείο. είναι για το AI. Αυτά είναι Πολύ ειδικά σωστά, πολύ σωστά. indicator που έχουν σχεδιαστεί για το AI. Τι θα κάνω λοιπόν εγώ εδώ πέρα. Θα πάω λοιπόν στο One Hour, θα πάω εδώ δεξιά, θα τραβήξω μια φωτογραφία, copy image. Βλέπετε εδώ που λέει copy image, το αντιγράφω και το πετάω εδώ μέσα. Copy paste. Γυρνάω, πίνω το καφεδάκι μου που λέγεται σε κάτι καλή μου φίλου, γιατί σα νιώθω όλου φίλου μου να ξέρετε που κάνουμε όλοι μαζί. Support, σα κάνουν τα call και τα λοιπά. Και αυτά. Πάω στο τετραωράκι. Οικογένεια, Γιάννη, εδώ τα παιδιά Έτσι στηρίξαν και είναι. Όλο πήγαμε το από community μα εντάξει, είμαστε την λοιπόν. Πάμε οικογένεια. εδώ, copy image, το βάζουμε εδώ. Τέλεια. Έχω δύο. Προσέξτε, μέχρι 10 σα αφήνει. Εσεί από αυτά τα indicator που έχετε πάρει, 4 indicator να χρησιμοποιήσετε, είστε maximum καλυμμένοι για να σα δώσει setup το PTAF system. Εντάξει. Τελειώσαμε με αυτό. Τώρα σα το κάνω σε ένα chart. Αυτό που μπορείτε να κάνετε επίση, βλέπετε εδώ που λέει PTAF Wizard Indicator, μπορείτε να πάτε εδώ και να κάνετε create new layout. Λοιπόν, ακούστε, θα το κάνουμε τώρα εδώ. Και θα το ονομάσουμε chart 2. Εντάξει, αυτό είναι το chart 1, συγγνώμη, και αυτό είναι το chart 2. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το chart 2. Λοιπόν, βλέπετε εδώ μου άνοιξε ένα καινούριο chart. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Το volume δεν το χρειάζεστε, μπορείτε να το βγάλετε. Και πάμε εδώ στα indicator τώρα και θα βάλουμε το δεύτερο indicator για να κάνουμε ανάλυση. Λοιπόν, πάμε κάτω εδώ. Αυτά, παιδιά, Λοιπόν, μπορείτε να τα δείτε 2 φορές και 3 μέχρι να τα και όσες θέλετε, κατανοήσετε και να τα παιδιά. μάθετε όταν ανέβει το βίντεο και στο YouTube. Έτσι, να το ξέρετε. Υπάρχει και ειδικό τίτλο Σωστά, που σωστά. θα λέει τι έχουμε πει και τι κάνουμε εδώ και για ποιου απευθύνεται.
Λοιπόν, Ultimate Institutional Tool. Πάμε το δεύτερο. Αυτά είναι που παίρνετε στο Premium. Εντάξει, δεύτερη εργαλειάρα με απίστευτο πίνακα που ξέρετε να το διαβάσει το AI. Εσείς δεν χρειάζεται να το διαβάσετε. Εσείς πάρτε αυτό εδώ πέρα τώρα, όπως είμαστε εδώ στο One Hour. Να σας πω επίσης ένα μυστικό. Αφού φτιάξαμε το chart εδώ, παρεπτόντως για να μπορείτε να αποθηκεύετε διαφορετικά chart, θα πρέπει να πάτε τουλάχιστον στην πρώτη επίπεδου συνδρομή με τα 12-14 ευρώ το μήνα που έχει το Trading View. Σας αφήνει μέχρι 5 chart να έχετε, 5 layout βασικά, όχι chart. Λοιπόν, εδώ τι κάνετε. Μπορείτε να φτιάξετε ένα ωραίο φάκελο εδώ πέρα που λέει δημιουργία φακέλου. Να κάνετε ένα φάκελο λοιπόν και να τα βάλετε σε σελιδοδείχτες. Να πατήσετε εδώ σε σελιδοδείχτη, εντάξει, και να το βάλετε στους σελιδοδείχτες σας. Okay. Οπότε φτιάχνετε ένα φάκελο εδώ, λοιπόν, και πατάτε δεξί κλικ προσθήκη φακέλου. Συγγνώμη εδώ πέρα, προσθήκη φακέλου. Εντάξει, προσθήκη φακέλου, τον ονομάζετε το φάκελο trading και τους σελιδοδείχτες σας τους βάζετε εκεί μέσα. Οπότε όταν θέλετε να ανοίξετε όλους μαζί, θέλετε να τους κλείσετε και θα τους ξανανοίξετε, πατάτε εδώ, πατάτε στο φάκελό σας, πατάτε δεξιό κλικ, άνοιγμα όλων και σας τα άνοιξε. Εντάξει. Λοιπόν, δεύτερο, φύγαμε. Πάμε. Κάνουμε copy το image, το βάζουμε μέσα στο wizard. Εντάξει. Συνεχίζουμε. Πάμε στο τετράωρο. Παίρνουμε εδώ πάρα πολύ ωραία και τη φωτογραφία μας. Λοιπόν, copy image. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε. Τέλεια. Μπήκαμε και εδώ. Και πάμε. Τι κάνουμε τώρα? Θα φτιάξουμε το chart 3. Πάμε λοιπόν εδώ και πάμε create new layout. Πώς θέλω να το ονομάσω? Chart 3. Πατάμε save. Μας βγάζει το καινούριο μας chart. Θα βάλουμε το επόμενο indicator και σας το λέω για να τα έχετε απλωμένα. Τσακ, τσακ, τσακ τα screenshot, τα βάζετε στο AI και τελείωσε η υπόθεση. Παιδιά, δεν θα σας πάρει πάνω από 10 λεπτά να το κάνετε το πρωί που θα πιείτε τον καφέ σας και το απογευματάκι το βραδάκι που θα γυρίσετε από τη δουλειά σας. Κάντε αυτή τη δουλειά, βάλτε τις limit εντολές τώρα που θα σας ρίξω και τελείωσε η υπόθεση. Και μην σκάτε, μην είστε κάθε μέρα όλη μέρα πάνω από το chart. Δεν χρειάζεται, δεν προλαβαίνετε, έχετε υποχρεώσει, έχετε διάφορα. Σας εξηγώ πώς μπορείτε να το βάλετε σε ένα ρυθμό έτσι ώστε να μπορέσετε να βγάλετε μία άκρη. Έτσι. Λοιπόν, πάμε εδώ, invite only. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, κάτσε να δούμε τώρα τα υπόλοιπα. Λοιπόν, πάμε κάτω. Λοιπόν, το ultimate το βάλαμε. Το footprint νομίζω είναι και αυτό. Ναι, και το footprint είναι. Το footprint το δίναμε πιο παλιά νομίζω. Κάτσε να δω τώρα στα indicator. Τα έχουμε, ναι, και αυτό. Λοιπόν, πάμε στο footprint. Οκ, τετράωρο και 1 hour. Πάρα πολύ ωραία. Θα αφήνουμε να φορτώσει. Παίρνουμε τον πίνακά μας. Τον κάνουμε copy. Πάμε εδώ. Λοιπόν, για εσάς που έχετε μόνο τα premium είναι πιο εύκολο να τα βρείτε. Εγώ που έχω όλα τα υπόλοιπα είναι λίγο πιο δύσκολο. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε στο 4 hour, παίρνουμε το setup, εδώ, παίρνουμε το πίνακα, κάνουμε copy το image, πετάμε μέσα, έχουμε φτάσει ήδη, όπως είπαμε, 1, 2, 3, 4, 5, 6 και μας μένουν άλλα δύο. Πάμε λοιπόν εδώ, τι κάνουμε. Λοιπόν, chart. Πάμε create new layout, chart 4. Enter. Λοιπόν, πάμε και θα δείξουμε και MetaTrader 5 σήμερα. Λοιπόν, σας το έχω έτοιμο εδώ πέρα. Λοιπόν, φύγαμε. Πάμε 1 hour. Πάμε να βρούμε και το τελευταίο. Λοιπόν, invite only indicator. Λοιπόν, ultimate. Να δούμε. Institutional. Και το αυτό νομίζω είναι. Να το δω. Είναι εδώ το τέτοιο. Το φορτώνει ακόμα. Α, και αυτό είναι από τα εργαλεία που είχαμε. Δεν ξέρω αν το έχουμε δώσει αυτό, αλλά τώρα για λόγους επίδειξης που κάνουμε εδώ, θα σας το δώσω. Εσείς που έχετε Ε, ακριβώς τα premium, νομίζω θα τα όχι. βάλετε. Ναι, δεν Νομίζω το όχι. έχουν αυτό. Ναι, δεν πειράζει όμως. Θα το βάλουμε και αυτό τώρα εμείς για το τέτοιο. Ναι, πια, ακριβώς. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, πάμε. Copy image. Φύγαμε. Πάμε εδώ και πάμε στο τέταρτο layout μας εδώ. Θα πάρουμε και το 4 hour. Λοιπόν, θα αφήνουμε να φορτώσει. Πολύ ωραία. Τραβάμε το screenshot. Κάνουμε copy το image. Το βάζουμε εδώ. Και προσέξτε τώρα τι θα γράψετε. Λοιπόν, σου ανεβάζω
πίσω από το BTC USDT στα 1 hour και 4 hour time frame. Λοιπόν, προσέξτε τώρα τι θα κάνετε. Η τιμή τώρα είναι, τη βλέπουμε εδώ, 115,99. 115,99 USD. Δώσε μου setup. Μπορεί να του γράψει και στα ελληνικά, γιατί τα πρώτα τα πετάει στα αγγλικά, όπως είπα τελευταία. Λοιπόν, φύγαμε. Το πατήσαμε. Τι κάνει τώρα λοιπόν, φορτώνει και να σε εξηγήσω λίγο πώς δουλεύει το όλο σύστημα, γιατί είναι καταπληκτικό το πώς δουλεύει το AI. Λοιπόν, παίρνει όλες αυτές τις φωτογραφίες, τις σκανάρει, τις κάνει μαθηματικά, τις βάζει εσωτερικά στον πυρήνα του, τις επαναδημιουργεί μέσα εσωτερικά, τις απεικονίζει και πάνω στα chart εδώ πάει και προβάλλει και φτιάχνει εσωτερικά όλα τα υπόλοιπα indicator, τα αποδικοποιεί και τα επιπλέον εξτρά που γνωρίζει. Και μετά έχετε και μας δίνει το setup. Απλά το έχουμε κάνει να μην είναι τόσο φλιαρό όπως ήταν στην αρχή. Θυμάσαι το επικό, καλά, το πρώτο version ήταν επικό. Έτσι ήταν ίδιο ο Παντελής. Λοιπόν, του είπα ότι με ό,τι ασχολείται το Όντως, όντως. δαιμονίζει. Να μην το Παντελής, έλα παιχτάρα μου, τώρα πάμε για το επικό setup και τα λοιπά και αυτά. Λοιπόν, τώρα το έχουμε κάνει πιο Το επαγγελματικό. Είναι πιο γραφικοποιήσαμε. με παπιόν, του βάλαμε παπηγιόν, ξεσφοράει παπηγιόν και σα λέει τώρα το setup. Λοιπόν, διαβάζει λοιπόν εδώ πέρα και θα μα δώσει το setup. Εντάξει. Και εμεί θα πάμε μετά στο ανταλλακτήριο και θα το βάλουμε είτε στο trading view θα το βάλουμε. Εντάξει. Είτε έχουμε συμβέσει στο ανταλλακτήριό μα με το trading view, είτε απευθεία στο ανταλλακτήριο, μπορούμε να πάμε να βάλουμε την εντολή. Εντάξει. Και θα σα δείξω μάλιστα πώ θα βάλετε την εντολή και στο MetaTrader 5. Θα το κάνουμε τώρα, γιατί στο trading view σα τα έδειξα. Λοιπόν. Α, ναι, η τιμή τώρα είναι. Σωστά, δίκιο έχει. Λοιπόν, μου λέει ότι έβαλα λάθο την τιμή. Δεν πειράζει. Να πούμε, θα τη διορθώσει κιόλα, αλλιώ θα του γράψουμε τη σωστή. Και χτυμένη ταχύτητα. Στο μεταξύ που μου έγραψε βακάτσα εδώ, να σου πω συγχαρητήρια. Έχει αρρώσει στι επιτυχίε των μελών και θα σε βγάλω να μιλήσει, να μα πει πώ ακολουθεί και πώ χρησιμοποιεί το Pita System AI και τα indicator για να πάρει τα αποτελέσματα που βγάζει και ποια είναι και τα αγαπημένα σου indicator. Εντάξει. Οπότε, να, μια με την τιμή που μου μίλησε, ευκαιρία να σε βγάλω και τέτοιο. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Σημείωση από τα screenshot ότι η τιμή είναι 110-160. Αν το feed σου γράφει, λέει, θεωρώ ότι είναι typo. Είδες, με διόρθωσε κιόλας. Λοιπόν, μας λέει, πρωτεύον σενάριο, long, retest του POC. Λοιπόν, bias long, price 110-200 με 110-300. Εντάξει, stop loss 109-450. Take profit, τρία επίπεδα take profit. Εντάξει, risk reward και είμαστε. Και μας δίνει και ένα εναλλακτικό σενάριο ότι έχουμε rejection στο rates high, μόνο αν υπάρξει έντονη απόρριψη. Εντάξει, δηλαδή μαθάμε φάπα, δηλαδή με λίγα λόγια, να το πούμε έτσι λαϊκά. Και μας δίνει το διαφορετικό setup του short. Εντάξει, και καθάρισε. Λοιπόν, θέλω να σας δείξω τώρα, ας υποθέσουμε λοιπόν τώρα εδώ ότι αυτό το setup ήταν και το χρυσό. Λέμε τώρα, εντάξει. Λοιπόν, πάμε τώρα λοιπόν ότι μας έδωσε κάτι για το χρυσό. Λοιπόν, πάμε στην Trade Max. Λοιπόν, εδώ έχουμε την Trade Max, παιδιά. Λοιπόν, αυτό είναι από του λογαριασμού που τρέχουμε για τα funded. Εδώ βλέπετε ότι πάει μπάλα. Λοιπόν, τον έχουμε ξεκινήσει. Έχει ήδη κερδίσει 2.281 δολάρια. Στο Ethereum, κάνει αποκλειστικά Ethereum εδώ trading ο λογαριασμό. Εμεί λοιπόν υποθέσουμε ότι τώρα θέλαμε να ανοίξουμε μια θέση. Μα είχε δώσει setup για το Ethereum, λέμε τώρα. Okay. Λοιπόν, τι κάνουμε. Πατάμε εδώ μέσα στο διάγραμμα. Τώρα το κάνουμε από desktop, βέβαια, έτσι. Λοιπόν, πατάμε δεξί κλικ. Λοιπόν, και πάμε εδώ που λέει trading. Εντάξει. Τι κάνουμε που πάμε new order. Πουθενά αλλού. New order. Λοιπόν, τι θέλουμε εδώ το new order. Λοιπόν, τι θέλουμε limit εντολή. Άρα πάμε εδώ και του λέμε είναι pending order. Εντάξει. Εδώ λοιπόν θα βάλουμε το volume που θέλουμε να κάνουμε trade. Θα βάλουμε την τιμή, το stop loss μας, το take profit ξεκάθαρα. Και ας πούμε τώρα για το Ethereum και τα λοιπά και αυτά, μα θέλουμε να βάλουμε. Λοιπόν, 0,06, πολύ ωραία, το βάλουμε εμεί πιο ψηλά, ότι στα 4.016 λοιπόν. Θα το κάνω για λόγους επίδειξης αυτό. Στα 4.016 φίλε μου στο price αυτό. Θέλω να αγοράσω, το stop loss μου θα είναι στα 4.000 και το take profit θα είναι στα 4.030. Λοιπόν, αν δεν μου το βγάζει εδώ να πάνω place με το buy limit, θα πάμε στο buy stop. Αν δεν δουλεύει το buy limit, γιατί buy stop, γιατί είναι προς τα πάνω. Οπότε πατάμε place. Και εδώ αμέσως θα δείτε, μου έβαλε τώρα είναι μεγάλο το time frame, να το παίξουμε λίγο σε πιο μικρό time frame. Ξεκάθαρα.
entry, stop loss, take profit. Ξεκάθαρα μας τα βγάλε εδώ. Εντάξει. Λοιπόν, έτσι βάζουμε μία εντολή στο MetaTrader 5 και πάμε εδώ που λέει trade. Εντάξει. Και άμα θέλουμε να την κλείσουμε, πολύ απλά την κλείνουμε, πατάμε χ. Εντάξει. Αυτό είναι το MetaTrader 5. Στην αρχή, να σα πω την αλήθεια, παιδιά, το πρωτοέπιασε το MetaTrader 5 πριν κάποια χρόνια. Έπαθα σοκ. Λέω, φίλε, τι είναι αυτή η παλιατζούρα. Εμεί είχαμε συνηθίσει trading view, λαμπάκια κτλ. Και αυτά. Αλλά σα πληροφορώ ότι είναι πιο αξιόπιστη πλατφόρμα το trading view. Και όταν εδώ βάζει ένα take profit και ένα stop loss, τα χτυπάει όντω. Ενώ το trading view πολλέ φορέ μπορεί και κάποιο alert να το χάσει. Έχει συμβεί και αυτό. Έτσι, το έχουμε δει και αυτό στα τέτοια μας, στα χρονικά μας τέλος πάντων, στα κρυπτο. Λοιπόν, οπότε δείξαμε AI, βάλαμε τα screenshot μας, πήραμε το setup, σας έδειξα paper trading, trading view, σας έδειξα πώς θα βάζετε τα indicator, μιλήσαμε και για χειράτο trading, μιλήσαμε και για αυτόματο trading, okay? Εννοώντας με το τέτοιο, με τα indicator, εντάξει. Να σας δείξω παρεπτόντως εδώ που είπαμε τώρα για το MetaTrader 5 ότι παίζουμε πάρα πολύ ωραία και να σας δείξω λίγο εδώ τη τεχνογνωσία που έχουμε βάλει. Λοιπόν, εδώ που σας δείξω τώρα, ένα λεπτό, Expert Advisors. Λοιπόν, Λοιπόν, δεν τον έχω εδώ. Αυτό είναι απλό λογαριασμό. Λοιπόν, εδώ πέρα λοιπόν να ξέρετε, για τα funded, τρέχουμε στο Ethereum αυτή τη στιγμή, παιδιά, 17 διαφορετικέ στρατηγικέ. Και θα σα το δείξω εδώ στο history. Θα δείτε ότι εδώ έχει και long και short. Κοιτάξτε εδώ πέρα, έχει short. Καπάκι πάει reversal long. Μετά το καρασορτάρει εδώ με 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 διαφορετικέ θέσει. Μετά προσέξτε και long και short και long και short πάλι. Έτσι. Το έχει πιάσει από παντού. Και αυτά που βλέπετε είναι χτυπάει τα take profit που είχαμε βάλει από πριν. Αυτό τα κάνει αυτόματο τώρα, έτσι. Εμεί δεν κάνουμε τίποτα σε αυτό. Το έχουμε βάλει και μάλιστα αυτά τώρα θα τα ανεβάσουμε και στα 25 bot για να αρχίσουν να τρέχουν τα funded account ακόμα πιο γρήγορα από ό,τι τρέχουν τον τελευταίο μήνα που έχουμε βάλει αυτή την αναβάθμιση. Λοιπόν, νομίζω ότι το καλύψαμε πολύ ωραία. Θα γυρίσω λίγο εδώ σε αυτόματα γιατί τα είδατε τώρα αυτά. Δεν νομίζω ότι χρειάζονται. Σα έδειξα εδώ και τα chart. Λοιπόν, να σας αφήσουμε λοιπόν εδώ στον πίνακα και ας αρχίσουμε τώρα λίγο να μιλάμε και να μου πείτε ερωτήσεις σε μένα και τον Παντελή και να κάνουμε λίγο τώρα ερωτοπαντήσεις γιατί περάσαμε τα πρώτα 45 λεπτά, σας δείξαμε αυτά που θέλαμε. Οπότε πάμε σιγά σιγά, πατάτε το χεράκι που έχει εδώ το zoom και σας δίνω το λόγο ή ανοίγετε μικρόφωνο ένας-ένας, μου σηκώνετε σας λέω πάλι χέρι ή γράφετε στο chat ότι θέλετε να μιλήσετε και σας δίνω το λόγο για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε λίγο τις ερωταπαντήσεις, γιατί αυτός είναι και ο σκοπός του μαθήματος. Λοιπόν, και μιας και το είπαμε, θα σε πω με το ψευδόνυμό σου φυσικά, Βακάτσα, βγαίνεις, ανοίγεις μικρόφωνο και μας συστήνεσαι και μας λες λίγο την όλη εμπειρία σου από το Wizard και πώς καταφέρνεις να κάνεις αυτές τις νίκες που σε βλέπω συνέχεια που ανεβάζεις στις επιτυχίες των μελών, αν μπορείς να μιλήσεις. Βέβαια, πες μας. Λοιπόν, δεν τον βλέπω να ανοίγει. Πάμε ο επόμενος λοιπόν. Ποιος θέλει να κάνει ερώτηση, σας ακούμε. Δεν γίνεται να μην έχετε ερωτήσεις, απλά ανοίξτε το μικρόφωνο και ξεκινάμε. Έχει πει τόσο ωραία που δεν υπάρχει τίποτα πλέον Δεν στον υπάρχει αέρα. καμία απορία, αποκλείεται Δεν να μην υπάρχει υπάρχει κάτι να απορία, δεν παιδιά. αιωρείται απορία. Πάμε, ρε παιδιά, μην τρέπεστε. Πάμε. Δώστε Okay. λίγο. Δώστε λίγο. Με ακούτε Ε, με? ναι, σε ακούμε, σε ακούμε. Ναι, εγώ είμαι καινούριος. Λίγο τι να έχω. Είμαι στο trading έκανα παλιά, αλλά έκανα swing trading. Μμμ, Σας ακολουθώ για 2 μήνες τώρα. μμμ. Για το Παντελή που είναι απίστευτος trader. Και παλιά έκανα και Forex μόνος μου, πολύ παλιά. Και τώρα προσπαθώ να μπω στα cryptos. Βεβαίως είχα μια ατυχία λίγο και έχασα τα λεφτά μου στη μεγάλη πτώση 10 του μηνός. Μμμ. Εγώ μόλις είχα μπει 9 του μηνός, μπήκα 10. Τώρα χωρίζω και με τη γυναίκα μου. Ελπίζω μην το κάνω φλερό πολύ. Και Εδώ λέτε αυτή την πτώση, τη δείχνω κιόλας εγώ στο διάγραμμα. Αυτή είναι η 10 του μήνα η πτώση που έγραψε. όλα τα λεφτά μου σε crypto, σε spot. Μπήκα
σε leverage ακριβώς πριν να γίνει η πτώση. Ήμουνα στο live και ήμουν αρκετό άτυχος. Τότε ο Παντελής είχε πει να μπούμε long στο Ethereum, στο 41,70 που ήταν το Ethereum τότε. Μπήκα long γιατί είναι απίστευτος trader και αυτή τη στιγμή είχα πολλά τηλεφωνήματα από τη γυναίκα μου που χωρίζω. Ήρθε, άρχισε να φωνάζει, δεν ξέρω τι, 2-3 ώρες. Φεύγει, δεν πρόλαβα, δεν είχα πάλι stop loss λόγω αυτή την ατυχία και έχασα όλα τα λεφτά μου. Τέλος πάντων, εγώ φταίω. Καταρχά, ευχαριστούμε που το μοιράζεστε, γιατί δεν είναι εύκολο να μοιράζεται κάποιο τι δυσκολίε που έχει συναντήσει Πριν στα από κρυπτο. αυτό, Είναι ναι, ανθρώπινο, είναι ανθρώπινο, αγαπητέ, να συμβεί αυτό. Πρέπει πάντα να βάζουμε στο πλώζο, δεν το συζητάω. Και πρέπει αλλά πάντα να εγώ μην είμαστε βάζω εκτεθειμένοι. πάντοτε, Να μην είμαστε έγινε εκτεθειμένοι μόνο μα στο ακριβώς κεφάλαιο, έτσι. Μπορώ τέτοια να μεγάλη μιλήσω. ατυχία δεν υπάρχει, Μπορώ να αλλά πω κάτι. τώρα με το... Να πω και κάτι, Παντελή. Να πούμε ότι εδώ, να ξέρετε πάντα, όταν ανοίγετε μια θέση στο ανταλλακτήριο, έχει δύο επιλογές μέσα. Έχει το cross και έχει και το isolated. Θα βάζετε Α, πάντα μπράβο. isolated, έτσι ώστε αν σας ερεστοποιήσει η θέση, να σας κλείσει μόνο το ποσό που έχει τραβήξει η θέση και να μην πάει να μπει για να κρατήσει ανοιχτό το trade, να σας τραβάει από το υπόλοιπο balance που έχετε. Έτσι. Να το θυμάστε όλοι αυτό τώρα, το ακούτε αυτό, είναι μάθημα και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που το μοιράζεστε. Πάντα isolated και πάντα με συγκεκριμένο ποσό. Και αν θέλετε να μην ρισκάρετε να μην πάθετε ζημιά, μέσα στο ανταλλακτήριο ανοίξτε ένα sub-account, ένα υπο-account δηλαδή, πετάξτε εκεί τα λεφτά, οπότε και cross να παίξετε, να σας φάει μόνο τα λεφτά που έχετε στο sub-account, εντάξει. Λοιπόν, να σας φάει μόνο τα λεφτά που είναι στο sub-account και να μην σας φάει τα λεφτά όλου του λογαριασμού. Ένα άλλο Μπορώ να πω μέτρο. κάτι. Παρακαλώ, Wizard. Πρώτα απ' όλα, συγχαρητήρια στο φίλο που μας λέει όλη αυτή την ιστορία. Εγώ θέλω να πω εδώ ότι δεν ξέρω από πότε μας παρακολουθείς. Εμείς είμαστε, φίλε μου, καλέ, το Ethereum από τα 4.600. Έχουμε πάρει κάποια high risk, έτσι, setup, μικρά buy, τα οποία όλα τα έχουμε πιάσει. Μήπως αυτό το setup που λες εσύ ήταν κάποιο setup που είχε πάρει take profit ένα, δεν το έχεις δει και μετά γύρισε η αγορά κάτω και σε έκλεισε? Όχι, Γιατί δεν κανείς σας δεν το πω έχει πάθει ακριβώς άλλος πότε αυτό. ήταν. Ήταν 10 του μηνός, πιστεύω. Ναι. Ήταν το βράδυ. Μπορεί να ήταν 10, 11, 12 η ώρα το βράδυ. Αυτό είναι που λέω. Και λέει, λέει 470 long. Αρχίζει ο καυγάδες. Πάω να κοιμηθώ. Τα βλέπω ότι έγινε liquidate. Το ανοίγω πάλι και βλέπω ότι αμέσως μετά 10 του μήνα παρεπτόντως θα σας δείξω εδώ και τα short. indicator και ο oscillator εδώ και το εδώ αυτό που έχουμε το zones master έχουν εδώ short, έτσι. Ναι, ήταν αμέσως μετά. Αν θυμάσαι, Όχι, είχες... Εδώ εγώ θα short το έχω ρευστοποιηθήκατε δώσει. εσείς, εδώ, Αλλά έγινε εδώ. ο Ναι, ναι. καυγάς με την πρώην γυναίκα μου και το έχασα και ξέρεις, ήταν Θα της πείτε ότι ρευστοποιήθηκα και δεν έχω να σου δώσω διατροφή. Τουλάχιστον θα βγει και ένα καλό. Όντως, όντως. εγώ μεγαλώνω, Απε- έχω ένα παιδί 5 χρονών, το μεγαλώνω μόνος μου, τέλος πάντων. Και έχω αποφασίσει να μάθω το trading για να το κάνω σαν πράγμα. Είχα μια μεγάλη εταιρεία που έπεσε έξω πριν 2 χρόνια, έκανε 10 εκατομμύρια τζίρο και τέλος πάντων δούλεψα πολύ στα cryptos, μεγάλωσα λίγο τα λεφτά που είχα και τα χάσα, αλλά δεν πειράζει, εγώ Θα φταίω. τα ξαναφτιάξετε, δεν πειράζει. Μην ανησυχείτε. Έξω, Εμείς εδώ θα έξω σας παντού. δώσουμε την καλύτερη τεχνογνωσία για να μπορέσετε να το καταφέρετε. Και θα σας στηρίξουμε. Και ευχαριστούμε πολύ που το μοιραστήκατε και μαζί μας όλο αυτό. Αλλά όλα αυτά το έκανα λίγο λάθος, γιατί εγώ άρχισα να χρησιμοποιήσω το PTS Quantum, που το είδα σαν το πιο καλό μόνος μου, χωρίς να τα βάζω Μμ. στο AI. Βλέπω ότι θέλει δουλειά για να μάθω το σωστό τρόπο και θα το κάνω. Εγώ σας ακολουθώ και, και το έχω σαν στόχο να το κάνω και επαγγελματικά. Χαρά Αλλά μας θα είναι να το κάνετε μέσα από εμά. σε εσά θέλω να το κάνω. Δεν θέλω να το... Έχω κοιτάξει πάρα πολλούς και είσαι σε μόνη αξιόπιστη και διεθνές. Η μόνη αξιόπιστη που πραγματικά ενδιαφέρονται για τους ανθρώπους που είναι στην ομάδα και σας πραγματικά έσω που έπαθα αυτή τη μεγάλη ατυχία.
Πιστεύω ότι το μέλλον μου είναι μαζί σας. Σα Αυτό είναι. ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μα συγκινήσατε με αυτά που λέτε και εγώ και ο Παντελής σα ευχαριστούμε πάρα πολύ και θα είμαστε δίπλα σα να σα βοηθήσουμε να ανακάμψετε και να ξεκινήσετε κάτι καινούργιο μέσα από τα κρύπτο και μέσα από το trading. Σα ευχαριστούμε πάρα πολύ που το μοιραστήκατε. Εγώ αυτό που έχω να πω στο φίλο μα είναι πρώτα απ' όλα κουράγιο και δύναμη, γιατί έμπλεξε μάλλον με κάποια γυναίκα που δεν έκανε και έχει πάρει ένα μεγάλο βάρο πάνω του, το μεγάλωμα παιδιού του και όλα αυτά που τέλος πάντων θα πάνε παρακάτω. Α το αφήσουμε αυτό εδώ. Αλλά προσωπικά αυτό που μπορώ να πω εγώ είναι ότι στο bear market που θα έρθει, όπω και να έχει, είτε τώρα είτε σε 3, 4, 5 μήνε που θα έρθει, ε, θα υπάρξουν ευκαιρίες να κάνεις DCA, φίλε μου, και όλοι μέσα στο community θα τα δείτε αυτά, σε συγκεκριμένα asset που πίστεψέ με θα κάνεις υπομονή 1-2 χρόνια μέχρι να γυρίσει και να μπούμε στο επόμενο bull run, που αυτά που έχασες θα τα βγάλεις επί 1000. Αυτό το δεσμεύομαι εγώ για σένα. Ευχαριστώ πολύ. Το πιστεύω γιατί άμα έπαθα αυτή τη ζημιά δεν μπορώ να σας πω πώς αισθάνθηκα. Αλλά Τα έχουμε νιώσει κι εμεί. Εμεί τα περάσαμε αυτά και μάλιστα τα περάσαμε με το Λούνα. Που κράσαρε το Λούνα και χάσαμε πάρα πολλά λεφτά και μπορούσαμε να κάνουμε και Εγώ, τίποτα. εγώ χάσα Έτσι. 100.000 προσωπικά μόνο να πάω εκεί. Λοιπόν, ξανεμίστηκαν μέσα σε 48 ώρες όλα τα λεφτά και δεν μπορείς να κάνεις και τίποτα. Τα έχουμε ζήσει και ξέρουμε πώς είναι να σκαρφαλώνεις. Βήμα-βήμα έρχεται η ανάκαμψη και θα σας βοηθήσουμε εμείς να την καταφέρετε. Και πάλι σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ανοίξατε το μικρόφωνο, το ευχαριστώ. μοιραστήκατε μαζί μας, γιατί είμαστε πάνω απ' όλα άνθρωποι, έτσι, και θα βοηθήσουμε ένα τον άλλον, γιατί είμαστε όλοι συμπορευτές σε αυτή τη ζωή. Και αν δεν βοηθάς τον συνάνθρωπό σου, δεν σε αξίζει να πα πουθενά. Λοιπόν, εμεί, αν μη τι άλλο, η διαφορά μα από του υπόλοιπου, που τη βλέπετε και μόνοι σα και ευχαριστούμε που τα αναφέρατε, μα ενδιαφέρει αυτό που κάνουμε, είμαστε επαγγελματίε σε αυτό που κάνουμε και μα ενδιαφέρει να μάθετε. Δεν είμαστε ψώνια που βγαίνουμε να μιλήσουμε για τον εαυτό μα και μπλου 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 και να κάνουμε παραγωγέ χωρί νόημα και χωρί ουσία. Εντάξει, είμαστε εδώ για να σα στηρίξουμε και να σα παρέχουμε όλη αυτή την πλατφόρμα τεχνογνωσία με την υποστήριξή μα, γιατί θέλουμε να σα βλέπουμε να πετυχαίνετε. Εμείς καμαρώνουμε για τα μέλη μας όταν ανεβαίνετε στις επιτυχίες, καμαρώνουμε πάρα πολύ γιατί ξέρουμε ότι κάνουμε μια διαφορά για εσάς και σας δίνουμε μια δυνατότητα να έχετε καλύτερες πιθανότητες στο trading. Ενώ πριν δεν υπήρχε αυτό το πράγμα. Και εμείς σαν υπηρεσία μακάρι να τη βρίσκαμε όταν ξεκινάγαμε, θα είχαμε γλιτώσει από πάρα πολλά που περάσαμε κι εμείς. Αλλά είμαστε εδώ δίπλα σας για αυτό ακριβώς το σκοπό, να σας βοηθήσουμε έτσι όπως θα θέλαμε και εμάς να μας βοηθήσει κάποιος να το παθαίναμε αυτά τα πράγματα. Εμείς δεν είχαμε κανένα, πιστέψτε με. Πιστεύω ότι θα πάω καλά μαζί σας. Το μόνο τελευταίο Παντελή που δεν το έγραφα, δεν μένω στην Ελβετία. Σας Ναι, χάσαμε έλα, λίγο. σας χάσαμε. Ναι. Μάλλον Μπορεί είναι να μην έχει 2-3 σήμα φίλοι. ο κύριος. Κατάλαβα εγώ τι θέλα να πει. Είναι ένα φίλο που μοιάζει εδώ με το φίλο, κατάλαβα εγώ τώρα ποιο είναι. Που μένει Ελβετία και έχω μπερδευτεί. Εγώ ένα είναι Λονδίνο, και άλλο Ελβετία και μου λέει: «Έλα, Ελβετία, έλα Λονδίνο». Και εγώ επειδή έχω καεί από τα live και όλα αυτά, Γιάννη, έχω μπερδευτεί και έχω πει για τον άνθρωπο. Εγώ Κατάλαβα εγώ, είμαι άστο Έλληνο. αυτό. Ναι, Έχω ζήσει σε Αμερική, έχω ζήσει παντού ναι. αλλά όχι Ελβετία. Εντάξει. Εγώ αυτό εξηγούσα τώρα, ότι Αλλά κατάλαβα ποιο είσαι. Έχω μπερδευτεί με ένα φίλο που μένει Ελβετία και μου λέει στα live: «Έλα, έλα, σε περιμένω», και μοιάζεται πολύ στη φωτογραφία και μιλάτε και το ίδιο σπαστά. Και εγώ έχει δίκιο, κατάλαβα τώρα, έχω γι' κάνει αυτό όλα. στα live δεν βάζω πιο πολλά λεφτά, γιατί δεν έχω αυτή τη στιγμή. Ναι, Βάζω ό,τι έλα, μπορώ. εντάξει, πάμε δυνατά, Προχωράμε, προχωράμε. Σας ευχαριστούμε προχωράμε πάρα δυνατά, πολύ. μάγκο. Εμένα με θυμάσαι ποιος είμαι τουλάχιστον. Έχεις καεί τόσο πολύ. Μένα ξέρεις ποιος Είσαι είμαι. ο κύριος Γιάννη. Γιάννης Ο κύριος Ασλάν. Support. Έλα, Ευχαριστώ. Βαγγέλη, έλα. Βαγγέλη, Από yes, yes. Μαδάρα. Και από μένα τι κάνετε. Καλησπέρα, Βαγγέλη, καλησπέρα. Τι Καταρχάς, κάνεις? Καλά είσαι? είναι καλά, είναι καλά. Σε Είμαι και ακούμε, το... σε ακούμε. Ωραία. Ακούμε καθαρά γιατί έχω ένα hands free εδώ πέρα, το οποίο δεν είναι πολύ καλό. Σε ακούμε, σε ακούμε, Καταρχάς να σας εντάξει. ευχαριστήσω για να δώσω συγχαρητήρια για αυτά που κάνετε, είναι φανταστικά. Ευχαριστούμε Έτσι, πολύ. είναι ό,τι είχε πει ο Τσίπολα, λέει, ευφυΐα είναι να κάνεις κάτι καλό για σένα και καλό για την κοινωνία. Αυτό λέει είναι ευφυΐα. Οπότε μάλλον είστε ευφυείς και οι δύο. Έτσι. Λοιπόν, τώρα, εγώ μέχρι να συνειδητοποιήσω ακριβώς τι κάνουμε, γιατί να πω και την αμαρτία μου, είμαι παιδί του κοκλάβιου, έτσι. Μμμ. Όλοι Γελάει τώρα ευπρόσδεκτοι ο είστε, μην Βουίζα, τώρα δεν ανησυχείς. πειράζει, τι να κάνουμε Όχι, τώρα. δεν γελάμε καθόλου. Λοιπόν, εγώ έχω μάθει να βάζω μια εντολή και να την αφήνω εκεί πέρα και να φεύγει μέχρι πάνω κάποια στιγμή, γιατί είχα πέσει σε ένα bull market και έτσι Μμμ, είχα συνειδητοποιήσει την κατάσταση. Έτσι το μμμ, το trading. μμμ, Μέχρι να συνειδητοποιήσω τι έγινε εδώ πέρα και με αυτό που έγινε τώρα με όλη τη διαδικασία που πέσανε τα νομίσματα και όλα αυτά,
πρέπει να χάσει άλλο το λογαριασμό. Εντάξει, πιστεύω θα τα ξαναφτιάξουμε πάλι, αλλά δεν έχω συνειδητοποιήσει γενικώ όλα τα εργαλεία αυτά που έχουμε εδώ πέρα. Έτσι, είναι κυρίω για scalping, δεν είναι ε, για μακροπρόθεσμα να τα κρατήσει για πολύ καιρό. Είναι μπαίνω, βγαίνω, παίρνω αυτά που είναι να πάρω και γεια σα. Πρόσεξε να δεις τώρα, να σου απαντήσω σε αυτό. Ναι. Λοιπόν, τα εργαλεία που έχουμε, έτσι. Λοιπόν, και μας δίνετε και καταρχάς ευχαριστούμε πάρα πολύ που και εσύ βγαίνεις και μιλάς ανοιχτά και τα λοιπά και αυτά και πραγματικά δενόμαστε μαζί σας και σε εκτιμάμε πάρα πολύ. Όλους σας που είστε εδώ, να ξέρετε, ένας προς ένας, έτσι. Για τους περισσότερους από εσάς έχω μιλήσει ούτως ή άλλως. Λοιπόν, να σου πω το εξή. Καταρχά, όταν βίνει εδώ, σε αυτό εδώ, βίνει να σου δώσει ένα setup. Έτσι, εγώ τώρα του ζήτησα να μου ανεβάσει, να μου δώσει setup. Μπορεί να του ζητήσει να σου κάνει μεσοπρόθεσμη και μακροπρόθεσμη ανάλυση. Εντάξει, κάτσε να βάλω και τα άλλα παιδιά μέσα. Που σημαίνει τι, ότι όσο μεγαλύτερο time frame τραβά εδώ, δηλαδή άμα το τραβήξει από το daily και το weekly, μπορεί κάλλιστα να το ανεβάσει και να του ζητήσει, εντάξει. Λοιπόν, να του ζητήσει να σου κάνει μεσοπρόθεσμη και μακροπρόθεσμη ανάλυση. Δηλαδή, το AI μπορείς να το πλάσεις όπως εσύ θες να ταιριάξει στα δικά σου θέλω. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που θα σου πω. Και τι θα κάνεις για να μην το μπερδεύεις στις συνομιλίες εδώ, θα ανοίγεις μία συνομιλία και θα την έχεις για ένα asset, άμα θες μεσοπρόθεσμα ή μακροπρόθεσμα, και θα έχεις άλλη μία συνομιλία που μπορείς να την κάλεσε να πας και να τους αλλάξεις το όνομα, αν πατήσεις δεξί κλικ. Εγώ απλά έχω κάποιες συνομιλίες εδώ που είναι κάποια πράγματα που δεν θέλω να σα ανακοινώσω ακόμα, γι' αυτό δεν τα ανοίγω, έτσι θα σα το έδειχνα. Λοιπόν, απλά πα εδώ πέρα στη συνομιλία, πατά δεξί κλικ, τη μετονομάζει και λε Bitcoin scalping και Bitcoin swing trading ή Bitcoin μακροπρόθεσμο. Και ανέβαζε του όσο πιο μακροπρόθεσμα και μεσοπρόθεσμα θέλει, ανέβαζε του μεγαλύτερα time frame, μονόωρο, τετράωρο. Άμα θε μεσοπρόθεσμο, μακροπρόθεσμο, πήγαινε στο daily και στο weekly ακόμα να το ανεβάσει πάνω έτσι από τα indicator και να σου δώσει πίσω feedback το AI μας. Οπότε, για να σου απαντήσω, πλάστο όπως θέλεις, ό,τι του ζητήσει θα σου δώσει. Θες scalping θα σου το δώσει. Θες μεσοπρόθεσμο, μακροπρόθεσμο θα σου το δώσει και αυτό. Απλά κράτα διαφορετικά τις συνομιλίες για να μπορέσεις να δεις τι και πώς γίνεται. Να σου πω κάτι. Στο bull market, έτσι και στο bull run, όλοι είναι μάγκες. Εντάξει, θα πούνε κάτι, όλα ανεβαίνουν και τα λοιπά και αυτά. Εκεί που συνειδητοποιήσω ότι χρειάζεται το παντελή είναι στο consolidation και στο bear market. Εντάξει, λοιπόν, όταν είναι bear market, όλοι τρέχουν στο παντελή. Το Λοιπόν, στο θέμα είναι bull run, ότι όλοι είναι μάγκες. Το Συγγνώμη. θέμα είναι ότι έτσι πως το έχω δει είναι ότι δεν μπορώ. Δηλαδή, εγώ το πιο πολύ το κάνω μέσα από τα live. Γιατί άμα το κάνω μόνο μου, α πούμε. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι δεν τα πιστεύουμε και τα AI τόσο πολύ όσο τον άνθρωπο, έτσι. Δηλαδή, πιστεύω ότι εκείνη τη στιγμή και να το δω, α πούμε, Ναι, ρε φίλε, εμεί όμω μπορεί να γίνει έχουμε, λάθο. έχουμε το Ναι. AI, θα σου πω, έχουμε το AI και όλα αυτά. Γιατί υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που δεν μπορεί να μην έχει χρόνο να παρακολουθήσει το live. Άμα έχει χρόνο να παρακολουθήσει το live, καταρχά πρώτον περνά καλά. Εντάξει. Ναι, εντάξει, Δεύτερον, ναι. βλέπει live το Wizard εκεί να κάνει τη μαγεία. Έτσι. Και παίρνει και το setup. Είναι τριπλό αυτό, 3 στα 3. Αλλά αν δεν προλαβαίνει, φτιάξαμε αυτά τα εργαλεία έτσι ώστε να μπορεί να κάτσει το πρωί, όποτε θε να κάνει το trade σου, να πάρει το setup. Και μάλιστα θα μπαίνει και στο premium στο Telegram, θα πηγαίνεις εκεί που λέμε Crypto AI ανάλυσης, Forex AI ανάλυσης και θα βλέπεις τι έχει δώσει το AI κάθε 6 ώρες για να βλέπεις λίγο την τάση, τι παίζει. Δηλαδή τι έχει δώσει long, τι έχει δώσει short. Το παίρνεις σε μια εξτρά επιβεβαίωση προς την κατεύθυνση που θες να ανοίξεις trade. Αλλά αν μπορείς να παρακολουθήσεις το παντελή, σου λέω εγώ είναι τέλειο, έτσι. Και μάλιστα εγώ που θες τώρα που είμαστε χρόνια μαζί, είχα κάτσει και λέω μια φορά ρε φίλε, ζηλεύω. Φέρω και εγώ μια φορά να είμαι και εγώ συνδρομητή και να ακολουθώ τα trade του Παντελή. Και μπήκα και το έκανα. Μια περίοδο τα άφηνα, δεν έκανα support και καθόμουν και έμπαινα το πρωί να πάρω τα trade. Έτσι, δεν υπήρχε αυτό το μικρό time που κάνει ο Παντελή στο χρυσό, να το περιμένουμε όλοι να πει πότε θα πει θα πέσει και να πέφτει, να το λέει ότι θα πέσει και να πέφτει. Αυτό είναι αξιοσημείωτο. Οπότε για να σου απαντήσω, εδώ ανοίγει και live alert θα δείτε τώρα, τέλεια. Λοιπόν, τώρα ανοίγουμε και live trade εδώ πέρα. Long στο Ethereum ανοίγουμε. Λοιπόν, οπότε αν δεν προλαβαίνεις, χρησιμοποίησε τα αυτά και άρχισε να εξοικειώνεσαι με το AI. Γιατί το έχουμε φτιάξει έτσι ώστε να μπορεί να μας αντικαταστήσει. Δηλαδή, να μας αντικαταστήσει όταν δεν είμαστε εμείς διαθέσιμοι, καταλαβαίνεις, να μας συμπληρώσει, να σου το πω έτσι. Οπότε μην το φοβάσαι, άρχισε να το χρησιμοποιείς και θα δεις ότι 8 στα 10 θα βγαίνουν και θα σου επιβεβαιώσουν και τα άλλα τα παιδιά. Και όσο περισσότερο κάνεις trade μαζί του, τότε θα προσαρμόζεται και στο στυλ σου και θα σου δίνει και καλύτερα setup. Εντάξει. Ωραία, έγινε, Λοιπόν, ευχαριστώ. και ό,τι θέλετε, παιδιά, να μας ρωτάτε, είμαστε εδώ. Εντάξει. Ό,τι θέλετε και στο Telegram και με email και τα πάντα, είμαστε εδώ πέρα. Και παρεμπιπτόντως να απαντήσω και στον Γιώργο. Γιώργο, σας το δώσαμε το indicator, παιδιά.
αυτό γιατί θέλαμε να έχετε και indicator τα οποία θα σας βοηθήσουν στο χερά το trading. Γιατί να σας δώσουμε indicator τα οποία είναι μόνο για το AI και δεν καταλαβαίνετε τι βλέπετε, δεν θέλουμε να μπερδευτείτε. Σας έχουμε τρία ξεκάθαρα που σας έδειξα, έτσι. Indicator τα δείξαμε, το Zones Master, το Buy and Sell και το Oscillator που είναι για χερά το trading. Okay. Πάμε στον επόμενο. Ποιος θέλει να μιλήσει? Ανοίγετε μικρόφωνο, καλησπερίζετε, μας ρωτάτε ό,τι θέλετε. Καλησπέρα, με ακούτε? Ναι, ναι, ακούμε. Δυνατά και καθαρά. Λοιπόν, εγώ είμαι ο Παδάκης Μανώλης. Αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω εγώ είναι, εγώ τι κάνω αυτή τη στιγμή? Έχω τους 11 δείκτες, indicators και ανεβάζω από όλους μια φωτογραφία στο ίδιο time frame. Αλλά μου φαίνεται ότι αυτό δεν είναι ιδιαίτερα αποδοτικό, σαν να τον μπερδεύω. Ποιο Θα είναι το πρέπει... καλύτερο ζεύγος και το καλύτερο ζεύγος? Γιατί μου φαίνεται ότι άμα τα ανεβάζω όλα μαζί, παίρνει πολλή πληροφορία και μου δίνει 2-3 σενάρια. Και εγώ κάπου εκεί πέρα μπερδεύομαι. Τι μπορεί να γίνει εκεί, τι πρέπει να ακολουθήσω? Wizard, σου δίνω πάσα, απάντησε. Γιάννη μου, χίλια συγγνώμη. Έκανε διακοπές εδώ, κάτι έγινε και δεν άκουσα καλά. Μπορεί να ξαναπεί ο Λοιπόν, φίλος. θα απαντήσω εγώ, μάλλον θα το πω εγώ, μην Όχι, κουράζεσαι να καν. ξα... Μας λέει. Να σου Όχι. πω τι είπε ο άνθρωπος, Ναι, ρε, Λοιπόν, ευχαριστώ. ο άνθρωπος λοιπόν μας ρώτησε και μας είπε Ναι, ναι, ο Μάνος μας Μανώλης. ότι. Ο Μανώλης μας, ναι, ναι. Λοιπόν, ο Μανώλης ότι ανεβάζει screenshot από τα indicator στο ίδιο time ναι, frame και θεωρεί ότι τον ναι. μπερδεύει. Και μας λέει ποιο είναι το καλύτερο ζευγάρι time frame να ανεβάζει. Μονόωρο και τετράωρο που δείξαμε πριν στο μάθημα. 20 λεπτό και μονόωρο. Είναι ανάλογα το τι θες να κάνεις βέβαια και εσύ, έτσι, Ναι, Μανώλη. θα πω. Wizard, Θα σε απαντήσω. αφήνω. Άμα θέλει να κάνει ο Μανώλης, καλησπέρα Μανώλη μου, scalping, γρήγορο, ας πούμε να μπει στο 20 λεπτό ή στο τρίλεπτο. Δηλαδή, αν θες να κάνεις στο τρίλεπτο, ας το πω αλλιώς, θα ανεβάσει από τη μία ώρα και από τα 20 λεπτά. Και θα κάνεις το τρίλεπτο, πρόσεξε, και το τρίλεπτο. Μία ώρα, 20 λεπτά, 3 λεπτά. Αν θες να κάνεις το τρίλεπτο. Αν θες να κάνεις τα 20 λεπτά, θα ανεβάσεις 4 ώρες, μία ώρα και 20 λεπτά. Ωραία, και κάτι άλλο. Από όλους τους δείκτες ή πρέπει να επιλέξω κάποιους από αυτούς? Ε, εξαρτάται τώρα, κοίτα. Πρώτα απ' όλα εξαρτάται και ποιον σε βολεύει εσένα. Ή αν δεν έχεις επιλογή, θα έλεγα. Ρε εσύ Γιάννη, μπορείς να μου Λοιπόν, ανοίξει εδώ λίγο είμαστε, εδώ. εδώ είμαστε. Λοιπόν, Μισό εδώ λίγο για να είμαστε. θυμηθώ Λοιπόν, να πω στον αυτό θέλω να πω. πάμε στα indicator του premium. Ναι. Λοιπόν, έχεις Ναι, το. εγώ έχω και τους 11 δείκτες που δίνεται στο premium, στο μεγάλο πακέτο. Λοιπόν, Ναι, ναι, ναι. έχει το V3 Basic, το Ultimate Ας τα Complete βλέπω εγώ. Edition, Footprint Λοιπόν, Ultimate, το πίτι. Master, εδώ, αυτή είναι. Άσε μένα λίγο. Λοιπόν, πήγαινε το λίγο πιο πάνω. Λοιπόν, από το V3 το Wizard, Footprint Ultimate, γιατί τα Footprint και αυτά που τέλος πάντων τα άλλα που είχε από μέσα είναι πολύ δυνατά. Θα ανεβάσει ένα από αυτό σίγουρα. Ένα από το Ultimate Complete Edition, το πρώτο. Εντάξει. Εκεί, μπράβο. Και το μεσαίο, το PTS Trend 666. Αυτά τα τρία θα ανεβάζει. Ναι, αυτά τα έχω ξεχωρίσει και εγώ ότι τα καταλαβαίνω καλύτερα. Α, μπράβο σου. Αυτά είναι πολύ δυναμικά. Όλα είναι δυναμικά, αλλά αυτά δουλεύουν πολύ καλά με το AI, να ξέρει. Πάρα πολύ καλά. Ο Ωραία. πίνακά του είναι μαχαίρι. Να ξέρεις. Τα έγραψε στα time frame. Θες να τα ξαναπούμε? Παιδιά, πραγματικά θα μου κάνατε χάρη, θα μπορείτε να μου τα στείλετε σε ένα μήνυμα γιατί είμαι στο ταξί και οδηγώ. Ωραία, ωραία, ωραία. Θα σας στείλουμε. Και Γιάννη, θα σου στείλω μετά ένα μήνυμα, θέλω τη γνώμη σου για κάτι. Ό,τι θέλεις. Και κάτι τελευταίο, μήπως επειδή αυξάνεται η ομάδα, θα έπρεπε να δομηθεί κάπως διαφορετικά ώστε να προχωρούμε και εμείς οι άσχετοι λίγο καλύτερα, δηλαδή να απευθυνόμαστε σε κάποιους ομαδάκες ή κάτι τέτοιο. Θα αναλάβω και εγώ τώρα να σας κάνω καθημερινά, Μανώλη, καθημερινά μαθήματα για να σας εκπαιδεύω και να μπορέσετε να εξοικειώνεστε. Θα βάλουμε μια ώρα κάθε μέρα. Αυτό Εγώ είναι θα το βγαίνω καλύτερο. Telegram και θα σας κάνω όλη αυτή την εκπαίδευση που κάνουμε τώρα. Θα σας κάνω καθημερινά για να σας βάλω στο Moodle, τέλος πάντων. Θα βάλουμε μια Άμα ώρα που μπορείτε ασχοληθεί, περισσότεροι, 5 με 6 Μανώλη, π.χ. και θα σας τα κάνω. άμα ασχοληθεί ο Γιάννης μια ώρα με μια μισή τη μέρα μαζί σας για ένα μήνα, πιστέψτε με, θα φτάσετε όλοι από το 5 στο 30 πολύ γρήγορα. Και είναι κομπλέ να ξεκινήσετε από το 30. Όποιο άλλο από μέσα και να σε βοηθήσει σαν ομαδάρκης, δεν νομίζω να έχει την εμπειρία του Γιάννη. Οκ, εντάξει. Εσείς ό,τι νομίζετε. Εσείς ξέρετε. Καλώς, αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ, παιδιά, να είστε καλά. Εμείς Εμείς ευχαριστούμε πολύ. ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε. Πάμε, παιδιά, ο επόμενος.
Λοιπόν, κλείσει τα μικρόφωνα, ακούμε σπορ, εκπομπές. Λοιπόν, είναι κακό, αλλά εντάξει, λέμε τώρα, κάνουμε trading. Λοιπόν, Γιώργο, θες να μιλήσεις? Γιατί βλέπω το μικρόφωνο σου ανοιχτό. Ωραία, εντάξει. Λοιπόν, όποιος θέλει, παιδιά, να μιλήσει, ανοίγει μικρόφωνο και μας χαιρετάει, μιλάει, μας λέει ότι θέλει να ρωτήσει. Νομίζω ακούσαμε πολύ ωραία πράγματα σήμερα. Είναι μια από τις πιο. Σε όλες τις εκπομπές, Παιδιά, σε όλα πάμε τα λίγο. μαθήματα, Ναι, παιδιά, ναι, ναι. ήταν φοβερά όλα αυτά που βγαίνουν και πείτε. Έτσι. Και θέλω κι άλλο και οι υπόλοιποι. Πάμε απορίες, παιδιά μας εδώ να τις λύσουμε όλες. Δεν υπάρχει κακιά ερώτηση, έτσι. Εντάξει, πάμε. Καλησπέρα. Γεια σου, Στέλιο, τι κάνεις? Να ξέρετε, Καλά, παιδιά, ο Στέλιος είναι ένας υπέροχος άνθρωπος, φοβερός, και που έχει μπει στον κόσμο του trading και τον συμπαθώ και εξαιρετικά. Λοιπόν, Στέλιο, πες μας. πολεμάει. Είσαι fighter, πάμε. Έχω πολλές ερωτήσεις, πολλές απορίες. Ακόμα αρχείο όπως το είπες εσύ. Δεν πήγα για να τις λύσω τώρα. Θα λυθούν στην πορεία. Εγώ πήγα να ευχαριστήσω το group και για εσένα για προσωπικά και τον Παντελή για τον Τζοντονόφκο. Ε, Κάνετε ό,τι κάνετε, είναι πάρα πολύ καλά αυτό που κάνετε. Δίνετε ελπίδα σε πολλούς ανθρώπους. Για ένα ευχαριστώ θέλω να πω, τίποτα άλλο. Θα τα πούμε στην πορεία. Στέλιο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, πραγματικά. Λοιπόν, ακόμα μπαίνει κόσμο, παιδιά, στο μάθημα. Λοιπόν, είναι φοβερό. Λοιπόν, και το προηγούμενο ήταν πάρα πολύ πετυχημένο και αυτό πάει πάρα πολύ Είναι ο καλά. κόσμο ατελείωτο. Είναι πάρα πολύ. Γιάννη, εγώ έχω συγκινηθεί πραγματικά. Χθε έκατσαν τα παιδιά, είναι ακραίο. Καλά, πρώτα απ' όλα να το ανοίγουμε live. Έχει δει, είμαστε από τα μοναδικά live που έχουμε ακόμα και 400 άτομα κάποιε στιγμέ, ακόμα και 8 ώρα το πρωί. Αλλά σε αυτό μπαινοβγαίνουν, ανά ένα λεπτό αλλάζουν. Είχε κάτσει πυρήνα χθε το βράδυ μέχρι τι 3 η ώρα περίπου, 2.30 θυμάμαι. Εκεί μέχρι να περάσουμε κατάταξη δεν φεύγανε. Και δεν φεύγανε, βαράγανε κιόλα να ξέρει. Για να αυτό δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Μιλάμε πραγματικά άρμοι. Είναι respect. Ναι, για να σου πω, στηρίζει ο κόσμο, Παντελή, γιατί βλέπει ότι υπάρχει μια τεχνογνωσία και μια υπευθυνότητα από την πλευρά μα. Και πολλέ φορέ, παιδιά, ανοίγει. Λέει ότι έχει ανοίξει το πιταφές, το PTS Έχω Wizard. ένα λεπτό, Γιάννη. Εντάξει. Έχω και μία Πάμε. έκπληξη. Έχω και μία έκπληξη εδώ να πει ένα γεια. Ο μεγαλύτερο δωρητή αυτή τη στιγμή στο TikTok, τον έχουμε εδώ, μόνο εδώ για του φίλου μα. Ο μεγαλύτερο αυτή τη στιγμή μακράν έχει περάσει και τον Λούσιφερ. Είτε ένα γεια, κυρία Κουράκου. Είτε ένα γεια. Γεια σας, καλησπέρα. Εδώ από την κυρία Κουράκου. Τι πέταξε χθε, τι ξύλο έδωσε, Τι να κάνουμε, να μας παίρναγε η κυρία Εξαντιά. τι του έκανε εδώ με τη. Γιατί έχει ωραία πλούτη Μην τα πάτε για είπατε. σκυλάκια. Έτσι, μπορεί να πάτε. Σας ευχαριστούμε, κυρία Καλή Κουράκου. συνέχεια, χάρηκα. Και Γεια σου, Μπέτη. Ευχαριστούμε πολύ που μπήκε στο τι μάθημα. ξύλο. Αγαπάμε όλη την ομάδα. Ξύλο έδωσε χθε. Είμαστε οικογένεια. Άρα, πάμε, ευχαριστούμε εμείς. Πάμε, Ευχαριστώ. παιδιά, πάμε μαδάρα. Έλα, Γιάννη μου. Ήταν Τέλεια, guest star, τέλεια. guest star. Ναι, λέει ο Γιώργος, εγώ τις έφαγε λάχανο, τις ξεμάλιασε, λέει όλες. Τη ξεμάλιασε και ξύλο. Μαράκα πηγαίνουν τα λιοντάρια βρω και ούτε και η ίδια ξέρει τι πάταγε. Τα πάταγε τα κουμπιά πέτα και τη έλεγα κάποια στιγμή στα πάτα φτάνει. Δεν υπάρχει άλλο. Λοιπόν, πάμε να βλέπουμε και μαδάρα. λίγο έτσι bitcoin εδώ τι κάνει, λοιπόν, με την ευκαιρία. Λοιπόν, περιμένουμε και άλλους παιδιά να μας μιλήσετε. Εδώ είμαστε για σας. Όπως σας είπαμε, χθες είπατε τι ωραία έκπληξη κάναμε σε όλους τους ήρθαν στην εκπομπή. Και όπως τώρα το συζητάγαμε, γιατί τώρα στο πόδι τα συζητάμε αυτά με το Παντελή, θα οργανώσω εγώ να σας αναλάβω όλους σας εδώ μία ωρίτσα το Telegram Live κάθε μέρα. Να σας λύνω απορίες, να σας βοηθήσω να σας κατευθύνω. Είπατε λιγάκι εδώ και αυτό το μάθημα θα μείνει. Να πούμε ότι είναι σημαντικό και το βίντεο με τις οδηγίες επίσης, να πω. Λοιπόν, και έχει πάνω από 1.000 views, παιδιά, το βίντεο, πάνω από 1.000 άτομα το έχουν δει. Και τι βοηθάει πάρα πολύ βήμα-βήμα πώς θα γίνουν όλα. Τα πιο σημαντικά, να σταθώ στα πιο σημαντικά. Έτσι. Λοιπόν, ρωτάτε, πραγματικά να μας ρωτάτε συνέχεια ό,τι θέλετε για τα indicator. Αρχίζετε να τα χρησιμοποιείτε με το AI. Ξεχωρίστε τις συνομιλίες σας με το AI με βάση το asset και το still trading που θέλετε. Εντάξει. Λοιπόν, και επίσης, όσο αφορά τη διαχείριση κεφαλαίου, προσοχή, δεν μπαίνουμε με τα μπούνια στα trade. Βάζουμε μέρος του κεφαλαίου μας και με leverage. Να σας πω και ένα άλλο μυστικό που μπορείτε να κάνετε και αυτό είναι, παιδιά, να χρησιμοποιείτε το leverage για ασφάλεια. Τι εννοώ? Έχουμε 10 χιλιάρικα. Εντάξει, πολύ ωραία.
Βάλτε λοιπόν 10 leverage και παίξτε με $1,000. Δηλαδή, ανοίξτε θέση για 10.000, ισόποσα με αυτά που έχετε, αλλά ρισκάροντας με isolated μόνο ένα χιλιάρικο. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι στη χειρότερη, προσέξτε τώρα, στη χειρότερη, που δεν θα βάλετε να σα χτυπήσει στο πλός, γιατί ένα στο πλός θα βάλετε, ας πούμε, στο 5%, εντάξει, θα χάσετε 500 από τα 1.000. Δεν χάνετε καν. Λοιπόν, χάσετε μόνο ένα μερίδιο του κεφαλαίου σα. Έχετε 10 ολόκληρε ευκαιρίε, έτσι, θα πρέπει να κάνετε 10 trade καταστροφέ να χάσετε για να βγείτε εκτό παιχνιδιού. Αλλά σα αρκεί και το 1/10 του κεφαλαίου σα για να ανοίγετε πάντα θέση με 10 χιλιάρικα. Ακούστε τι σα λέω τώρα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω. Γιατί έτσι θα καταφέρετε πρώτον να μην ξεμείνετε ποτέ από κεφάλαιο και όσο και ανάποδα να σας πάει, αποκλείεται να κάνετε 10 ή 4. Αποκλείεται. Θα ακούσετε 3-4 τρίτα του Παντελή, θα πάρετε από το AI, θα ακολουθήσετε ό,τι να ακολουθήσετε. Λοιπόν, και θα κάνετε. Βαγγέλη, τρεϊντάρουμε BitGet και θα σας ανακοινώσουμε και συνεργασία τώρα για να τρεϊντάρετε και εσείς, okay. Και μην τρεντάρει στην Binance. Στην Binance, παιδιά, περιορίσαν τα μπουτια του με τα regulation και όλα αυτά που κάνουν. Ξυλώσαν το USDT για την Ευρώπη, έχουν κάνει αυτά του τύπου futures. Για μένα δεν μου αρέσει η Binance, παιδιά. Σα το λέω, είμαι φίλο με το CZ, το ξέρετε περισσότεροι από εσά. Okay. Δεν μου αρέσει το πώ έχει γίνει αυτό το μαγαζί. Σα το λέω να το θυμάστε. Δεν μου αρέσει. Γιάννη, να Εντάξει. ρωτήσω κάτι. Ναι, ναι, Νομίζω ότι παρακαλώ. μόνο η Bitget πρέπει να έχει isolated, γιατί ούτε η Μέξη που μπαίνω μέσα Αχα. έχει. Η Bitget έχει isolated. Μόνο η Λοιπόν, εντάξει. ναι, ναι, ναι. Να το βάζετε για να μπορέσετε να έχετε προστασία. Εντάξει. Και αν δεν έχει isolated, πρόσεξε, να σου πω τώρα για αυτό που είπες, κάντε ένα sub account, πολύ εύκολο. Πηγαίνετε στο εικονίδιο του Bitget και του Binance, πήγαινε από κάτω και κάνει ένα sub account. Και βάλε το κεφάλαιο σου, μερίδιο του κεφαλαίου σου, βάλ το στο sub account. Και ρίσκαρε μόνο αυτό. Πες, παιδιά, στο κυρίω account, στο spot wallet αφήνω τα 10 μου χιλιάρικα και παίρνω ένα χιλιάρικο για να μάθω trading και να κάνω trade τέλο πάντων, να κάνω το καφριλίκι μου, το κέφι μου, άμα με έχει πιάσει τέλο πάντων. Το πετάω στο sub account, οπότε και στραβά να με πάει, θα χάσω μόνο το ποσό που έχω στο sub account. Δεν θα χάσω όλα μου τα λεφτά που έχω μέσα στο spot wallet. Καταλάβατε τι σα λέω. Οπότε μπορείτε να κάνετε κάλλιστα sub account και να λυθεί το θέμα. Εντάξει. Λοιπόν, πολύ προσοχή σε αυτά και να θυμάστε ότι είναι μαραθώνιος, παιδιά. Γιατί πολλές φορές χάνουμε την υπομονή μας, κουραζόμαστε και πάμε να τα παίξουμε όλα για όλα. Και εκεί γίνεται η αναποδιά. Λοιπόν, να έχετε υπομονή. Υπομονή και βήμα-βήμα σιγά-σιγά να χτίσετε ένα παράλληλο εισόδημα. Πάμε, Δημήτρη. Άνοιξε το μικρόφωνο σου και ρώτησέ μας ό,τι θέλεις. Πάμε, μας ζωγραφίζετε τον πίνακα. Λοιπόν, Συγγνώμη, κατά λάθος το έκανα. Πήγα καλά. Δεν ξέρω πώς βγαίνει. δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πήγα να σου κάνω Έλα, κάτι Βαγγέλη, πολύ. σε ακούμε. Ναι, να ρωτήσω και κάτι άλλο τώρα. Γιατί εντάξει, οι απορίες είναι πολλέ και θα, όπως είπε και ο προηγούμενος μιλητής, θα τις βάλουμε στην πορεία. Έτσι, δεν είναι, Αμέ, θα τελειώσουν πάμε, σήμερα. πάμε. Να ρωτήσω κάτι λίγο. Όταν βάζουμε τους indicator μέσα, αλλάζει τα χρώματα στα κεριά και αυτό είναι λίγο κουραστικό. Υπάρχει τρόπος να τα έχουμε πράσινα, ας πούμε, τα ανωδικά και κόκκινα τα καθοδικά. Δεν το κάνουν όλοι οι indicator αυτό. Συγκεκριμένα οι indicator το κάνουν. Και αυτό Ναι. έχει συγκεκριμένο σκοπό που το κάνει που το κάνει το indicator αυτό. Για να ξεκαθαρίζει και να χρωματίζει τέλο πάντων. Τα οποία αυτά τα χρησιμοποιεί το AI για να τα διαβάσει. Είναι για το Αυτά οπτικό του AI, καταλαβες. Α, μπορεί από το εσωτερικό να τα απενεργοποιήσει. Άμα πας, έχω βάλει εγώ εντολή. Έχω βάλει από μέσα. Πήγαινε, κύριε Γιάννη, μπράβο. Και εδώ πιο κάτω, άμα πας, τα απενεργοποιεί. Έχει και Τα διάφορα χρώματα, version για τα εδώ το χρώματα Candle. δεν Ναι, λέει. ναι, Για τα ναι. χρώματα ναι. δεν Ναι, ναι. λέει. Και το Candle Color έχει εδώ πέρα το version Τα που έχει, το ναι, πάει. το έχω βάλει. Το θυμάμαι πιο κάτω που είναι. Ναι, Ή ναι, στο πιο κάτω styling. φάει. Ή στο styling. Γιάννη, ή Στο στο αλφα είναι. styling. Ναι, ναι, ναι. Shapes, bar Είναι. color, Bar plot. color, Να, για bar πάτα το color, να εκεί. το Αυτό πάτα το βγάλεις. λίγο. Ναι, ναι, να το, Για να το. πάτα Να το το. λίγο. Πρέπει να το φορτώσει. Ναι, ναι, το βάλε, Το το βάλε. θυμάμαι το είχα βάλει. Αυτό το λένε σίγουρα γίνεσαι. πού το πάτησε αυτό? Στο Στο style, style. εδώ πάμε. Ναι, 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 στο bar color. Λοιπόν, shapes, με λίγο. Να το, εδώ είναι, Και αυτό πιο είναι. κάτω. Και εκεί bar color, Να το, μπράβο, να το, να Γιάννη. το. Ορίστε, ορίστε. Πήγαινε πιο κάτω. Τα Εδώ. βγάλαμε, δεν έχουν πια χρώματα. Μπράβο. Ναι. Ναι, ναι. Δεν Ευχαριστώ. πεις. Είναι Δεν έχουν το όντως. Ναι, κλασικό. ναι. Ναι, δεν Το έχουν, δεν θυμάμαι. έχουν. Αχα. Το θυμόμουν, το θυμόμουν. Ναι, εκεί είναι αυτό. Δεν έχουν. Σωστά. Ναι, μπορείς Δημήτρη να ανοίξεις. Μπορείς να το ανοίξεις το μικρόφωνο σου και από κινητό. Μια χαρά μπορείς να ρωτήσεις ό,τι θέλεις.
Καλησπέρα, με ακούτε? Ναι, ναι. Δεν με πέδευε, δεν μπορούσα να το ανοίξω το σύνορα. Είμαι από κινητό του desktop, δεν έχω μικρόφωνο, οπότε δεν μπορούσα να μιλήσω και γι' αυτό δεν μίλησα και την προηγούμενη φορά. Τέλεια, σ' ακούμε, σ' ακούμε. Θέλω να σας ρωτήσω τώρα, εγώ έχω ξαναπάρει το Basic. Καταρχήν ήταν top σε αυτό που Παντελής, ήταν με sniper με τέτοια. Είχα κολλήσει στο Ethereum και έφαγα Ναι. πακέτο. Δεν έχω ρισκάρει τρελά, μην φανταστείτε. Τώρα μιλάμε για ούτε ένα εκατοστάρικο, ούτε. Ε, Μετά το άφησα λίγο, τον παρακολουθώ συνέχεια τον Παντελή, τον έχω full σε εκτίμηση. Εσάς σας θυμάμαι και από τον Dragon's Den και γελάω με το βαθιά, που σας κοιτούσε περίεργα τότε και έλεγε το έχετε πάει κύριε Γιάννη σε άλλο level. Δηλαδή, δυστυχώς έτσι είναι η Ελλάδα, αυτή είναι. Δηλαδή, τα ταλέντα, γιατί εσείς για μένα προσωπικά είστε ταλέντο, τεράστιο ταλέντο. Έχετε αποκωδικοποιήσει και έχετε κάνει πράγματα που εδώ στην Ελλάδα δεν ξέρω, δεν νομίζω να υπάρχει άλλος που τα κάνει. Και πού Ε, ακόμα να βρει τα καινούργια που ετοιμάζουμε τώρα. Αυτό και θα γίνει, αν θα γίνει χαμός, να ξέρεις. Θα σε ετοιμάζουμε πολύ ωραία πράγματα. Σας ακολουθώ και θα σας ακολουθώ. Βέβαια έχω χάσει γιατί πήρα μεγάλη μόχλευση και τώρα θα βάλω μυαλό με λίγα λόγια. Από εδώ και πέρα Μπράβο. θέλω να σας ρωτήσω για το χρυσό. Βλέπω τόσα setup του Παντελή και κάθομαι και κοιτάω απλά να βγαίνουν. Δεν έχω ασχοληθεί με το Forex. Είμαι full στα κρύπτο. Γνωρίζω πάρα πολύ καλά και τους δείκτες αυτούς και τι λένε αυτά που έχετε και τα bias και αυτά γνωρίζω. MetaTrader 5 θα πας. MetaTrader 5 εδώ. Για Το να έχω παίξεις. Το έχω κατεβάσει, έχω κάνει το demo. Απλά μου κολλάει συνέχεια στο κινητό. Δεν ξέρω τι εντολές το κάνω. Μήπως θέλει το ίντερνετ, θέλει το κινητό. Μπορεί να φταίει το κινητό γιατί να Συμπάθεια. ξέρει είναι ακαριές οι εντολές που βάζει το MetaTrader 5. Να ξέρει είναι ακαριές. Δηλαδή δεν σε κρεμάει το MetaTrader 5. Οπότε κάποιο πρόβλημα μπορεί να έχει η σύνδεση το κινητό. Γιατί το MetaTrader 5 σαν πλατφόρμα, στο λέω, είναι πάρα πολύ αξιόπιστο. Δεν κρεμάει, δεν θα σε πουλήσει. Θα ανοίξει, θα πατήσει, θα ανοίξει εκεί που πάτησε. Εντάξει. Βέβαια, να σου πω ότι έχει τρελή. Δηλαδή, άμα το βάλει στο one minute να δει πώ πηγαίνει πάνω κάτω, πώ πηγαίνει πάνω κάτω τα κεριά, πα πλάκα. Λοιπόν, με την ταχύτητα που γίνονται εκεί οι συναλλαγέ, αλλά δεν σε πουλάει. Οπότε, αν σου κολλάει, κάτι φταίει στη συσκευή πιθανώ. Γιατί ω τώρα, εμένα δεν με έχει πουλήσει ούτε μια φορά το MetaTrader με το Όχι, MetaTrader απλά 5. κολλάει. Ανοίγω την εντολή. Συγγνώμη, σας διακόπτω. Ανοίγω την εντολή, την ανοίγω. Δεν βάζω το take profit, ξέρω εγώ, και το stop loss. Και μετά το κάνω έτσι κατά κάτω για να ανανέωσει. Την εμφανίζει την εντολή. Μετά από λίγο δεν την εμφανίζει. Μετά την ξαναεμφανίζει. Δεν ξέρω τι γίνεται. Και Κάνε πατάω μια μετά. απεγκατάσταση. Ξύλωσέ το, σβήστο και ξανακάνε το εγκατάσταση από την αρχή. Μην το έχω ξεκολλήσει. Πολύ Παίζει ρόλο που πιθανό. το χρησιμοποιώ και από τον υπολογιστή. Όχι, όχι, κανένα, δεν έχει πρόβλημα. Μπορεί να το έχει σε 500.000 συσκευέ. Δεν παίζει κανένα ρόλο. Απλά μου φάνηκε πολύ περίεργο αυτό το MetaTrader. Έχω συνηθίσει με το TradingView τόσα χρόνια Αυτό και έλεγα νωρίτερα και εγώ να ξέρει. Το ίδιο θέμα. Στην αρχή το είδα, λέω τι είναι αυτό. Ιδίω η εφαρμογή από το desktop, έτσι. Και όμω η πληροφορώ είναι αξιόπιστο. αυτό που κυρίως ήθελα να ρωτήσω είναι για το 20 λεπτό time frame. Ξέρετε τι έχω καταλάβει την εμπειρία μου, γιατί έχω φάει πολλά σκατά. Έχω καταλάβει ότι αν δεν έχεις 20 λεπτό, άποψή μου τώρα, έτσι μπορεί να κάνω λάθος, 20 λεπτό mini time frame, 3.13 που έλεγε ο Παντελής, 96, αυτά τα time frame για να πάρεις scalping και να είσαι profitable με σφιχτό στο plus, όσο δυνατόν γίνεται να είναι, θεωρώ ότι πρέπει να τα έχεις. Εγώ έκανα αυτό το λάθος. Έδωσα ChatGPT, πήρα συνδρομές και δεν πήρα το TradingView ούτε η Essential. Είχα πάρει και την Essential και δεν τα είχε. Πρέπει να πάρω την blast με Τα λίγα λόγια. προσθέτει, όχι, στα essential μπορεί να προσθέσει. Μπορεί να πάρει. Να σου πω εδώ πέρα, θα το λύσουμε. Στα plans, εδώ, άμα πα. Λοιπόν, πάμε στα plans. Να το λύσουμε τώρα την απορία εδώ. Λοιπόν, πάμε να τα δούμε. Λοιπόν, το Essential σου δίνει δύο charts per tab, εντάξει, σου δίνει 5 indicators, 10k historical bars, 10 parallel chart connections, 20 parallel alerts. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, custom time frames θα δίνει στο Essential. Δηλαδή, πια μου δίνει το 96. Πρόσεξε. Τα βάζεις εσύ. Όταν λέμε στα δίνει, τα βάζεις εσύ. Όταν λοιπόν σου έχει Πόσα δηλαδή ενεργοποιημένο το custom time frames, θα πας εδώ, βλέπεις εδώ που λέει 1 minute, 5 minute, 10 minutes κτλ. Και αυτά. Εδώ έχει ένα βελάκι. Μόλις πατήσεις, σου λέει εδώ add custom Κύριε Γιάννη. interval. Ναι, ναι, Κύριε Γιάννη, το Θες. γνωρίζω πολύ καλά το TradingView. Για να μην, το λέω για να μην σας ζαλίζω και τα κάνετε τόσο αναλυτικά. Ναι, όχι. Τα κάνουμε για να μείνει αυτή η εκπομπή ούτως ή άλλως θα ανέβει στο YouTube. Οπότε θέλουμε να μείνει, γιατί κάποιο άλλο που έχει την ίδια πορεία με σένα
Θέλουμε να τη λύνουμε επί τόπου, καταλαβες. Απλά προσθέτεις ένα time frame στα αγαπημένα σου και στο εμφανίζει. Σωστά. Ακριβώς. Το προσθέτεις εδώ στο custom interval που σου δείξα, βάζει 96 minutes, το πατάς add. Άμα το πατήσω εγώ τώρα, εγώ θα δεις, τσακ, το εμφάνισε. Του τραβάς και ένα αστεράκι στα αγαπημένα και στο εμφάνισε. Να το 96 minutes. Στο Essential δηλαδή μπορώ να έχω, εγώ λέω, απλά μπορείς να έχεις συγκεκριμένα time frames σου. Δηλαδή, με λίγα λόγια, ένας που έχει το Plus έχει περισσότερα time frames σίγουρα. Όχι Σωστά, σωστά, περισσότερα. σωστά, σωστά, σωστά. Πάμε να το δούμε πάλι εδώ, όπως μας το λες. Λοιπόν, πάμε εδώ στα Explore Our Plans, εντάξει. Ναι. Λοιπόν, πάμε εδώ. Λοιπόν, πάμε λοιπόν εδώ ότι έχουμε λοιπόν custom time frames, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, εδώ έχει και άλλα custom time frames, τα έχει τα custom time frames. Σαφέστατα όσο πηγαίνεις, τόσο περισσότερα time frames έχεις, εντάξει. Εγώ π.χ. Εγώ που τώρα, κύριε Γιάννη, για το 3, συγκεκριμένα time frame, ας πούμε, εκτός από αυτά που έχει το 96 και 100, πόσο έχει ο Παντελής, 133, είπε νομίζω 313, 96 και ακόμα ένα. σωστά, Γενικά σωστά. χρειάζεται, το θυμάστε ποιο ήταν 20 το mini άλλο. 313,96. 20, 3, 13, 96, ναι, αυτά τα τρία. Εγώ θέλω να έχω πρόσβαση σε αυτά τα τρία που είπε ο Παντελής. Τι πρέπει Τέλεια. να κάνω? Θα πας εδώ. Θα πας εδώ πέρα, όπως σου έδειξα, θα πατήσεις το βελάκι, θα πας Add Custom Time Frame. 3.13. Εδώ σου λέει Minutes. 3.13. Να το πατάς Add, στο βάζεις στη λίστα σου, πατάς το αστεράκι, μπήκε. Στην Να Essential το. δηλαδή μπορώ να τα έχω, αυτό είναι το μεγάλο με Βεβαίως ερώτημα. μπορεί να τα έχεις, αυτό σου λέω. Μου λύθηκε η απορία, ναι, αυτό Ναι, ήθελα ναι. να ρωτήσω. Εντάξει, να το εδώ. Θεοχάρηκα time frame. Όταν μου τα έλεγε παιδιά αυτά τα time frame, λέω, τι λέει τώρα, τι time frame λέει αυτό το άτομο. και όμως καταπληκτικά. Παρεπτόντως πολλά, εγώ να ξέρετε, εγώ έχω λατρέψει το 8ωρο που το βλέπετε εδώ πέρα. Λοιπόν, και 6ωρο, 7ωρο, 8ωρο είναι παντελίστικα time frame. Αυτός μου τα έμαθε. Θα μας κάνετε μάθημα για το τέτοιο, για το Forex, το MT5, πώς να το χρησιμοποιούμε? Εννοείται. Το έδειξα και νωρίτερα, να ξέρεις. Το Μπορεί να είδα, μην το είδα. ήσουν. Που έδειξα Το εδώ πέρα είδα. πώς βάζεις τις εντολές και πώς πετάς εδώ πέρα τα ζευγάρια και πώς τα κάνεις. Με τα symbols που μπορείς να προσθέσεις εδώ τι ζευγάρι θέλεις. Και σαφέστατα θα σας δείξουμε, εννοείται. Χοντρικά, επειδή θέλω να κάνω demo μέχρι να το βγάλετε, γιατί ο Βαντελής το χρυσό τον έχει τεντώσει Μμμ. και θα δώσει στάνταρ και άλλα setup. Θέλω να δοκιμάσω λίγο στο MT5. Εγώ διαθέτω, ας πούμε, 100 ευρώ, 50 ευρώ κεφάλαιο. Θα σας πω το mini. Μπαίνεις με 50. Ποια θα είναι η σωστή μόχλευση να ξεκινήσω να δοκιμάζω λίγο, πόσα lots δηλαδή να βάλω στην αρχή, και ένα προς πόσο, ένα προς 100 να ξεκινήσω, ένα προς 200, γιατί τα έχω ψάξει πάρα πολύ αυτά που λέτε, σας Θα πας, παρακολουθώ full. έχεις ανοίξει DMGM λογαριασμό. Ναι, έχω Trade το Max. demo. Ωραία. Πόσο leverage έχεις πάρει στο λογαριασμό σου? Πώς το έχεις βάλει το demo? 1/500. Γιατί δίνει και 1/500, αν θυμάμαι καλά. Λοιπόν, και 1/1000 δίνει. Ένα προς 500 πρέπει να το έχω Μπράβο. βάλει. Ωραία. Οπότε θα πας, έχει αριστερά στα εργαλειάκια το Position Μου Size θυμίζει Calculator. τέτοιο, αυτό το MT5 θυμίζει Word και Excel παράθυρα. Κάτι τέτοιο μου θυμίζει. Windows της δεκαετίας Ναι. των παλιών δεκαετιών θυμίζει, τέλος πάντων. Αλλά είναι αξιόπιστο. Στην DMGM, άμα πας, θα σου βγάλει τα lot. Θες να παίξεις με μικρό, πολύ μικρό lot. 0,001 σε αφήνει να παίξεις. Λοιπόν, με Στο, τόσο θα παίξεις. στο demo λέτε. Ναι, 0,01. Όχι, εγώ μπήκα και με 0,05 και με 0,2, 0,1. Ναι, Απλά είναι γιατί. πολύ τώρα, δεν έχω ιδέα, γι' αυτό σας ρωτάω. Είναι πολύ από ό,τι κατάλαβα μετά. Γιατί ρώτησα και το ChatGPT και μου είπε ότι μου έκανε συνδυασμού σε σχέση με τα 100 χιλιάρικα που μου δίνουν, πώς θα ήταν τα 100 ευρώ. Σωστά. Και μου είπε θα Σωστά. ρευστοποιηθεί σε 20 πιπ, ας πούμε, σε 20 πιπ βγαίνει στο κεφάλαιο, δεν θυμάμαι για ποιον, για Σωστά. το 0,5, και σε 40 πιπ ρευστοποιείται η θέση σου. Οπότε είναι τεράστιο ρίσκο αυτό. Αυτό είναι τζόγος να το κάνεις. Δεν Βέβαια. υπάρχει. Πολύ λίγα τα λεφτά για να αντέξει αν στραβήξει ανάποδα η θέση. Θα σε κλείσει. Καταλαβαίνεις. Αυτό είναι με τόσο μικρό ποσό. Άρα πρέπει να παίξει πιο μικρά lot. Και μου δίνει μεγάλη πάσα τώρα για να σα κάνω μια ειδική εκπομπή μόνο για Trade Max και MT5. Λοιπόν, θα σας το κάνω για να σας καλύψω. Ναι. Πώς κάνουμε trade στην Trade Max, θα σας βγάλω τα lot sizes και τα πάντα. Να θυμάστε και κάτι άλλο. Ο εκπαιδευτής trading έχει μέσα του πίνακα με lots. Ρώτησε τον εκπαιδευτή trading πόσα lot να βάλεις για τη θέση σου και θα στα γράψει. Τα έχει όλα μέσα. Τώρα το θυμήθηκα. Θυμάσαι, Παντελή, που το είχαμε κάνει επί Golden Trade Club αυτό. Ο εκπαιδευτής trading έχει όλα τα lot sizes για όλες τις Σωστά. πλατφόρμες, παιδιά.
Δηλαδή, εσείς πώς θα μου προτείνετε να δοκιμάσω με 100 € κεφάλαιο στην αρχή? Να Πολύ σας λέει, πρέπει πω να βάλεις λίγο, πολύ μικρά λότ. Να να βάλεις σας πολύ πω μικρό λίγο λότ. τα δεδομένα μου. Εγώ παίζω, ας πούμε, στο Solana, Ethereum. Το Bitcoin δεν το παίζω, να σας πω την αλήθεια, ποτέ δεν ξέρω για ποιο λόγο. Solana, Ethereum, το Wi-Fi το αγαπημένο μου, ο Μάγος το ξέρει. Το έχει δει στο TikTok 100.000 φορές ότι το έχω στείλει. Ε, και παίζω τέτοια asset δηλαδή και μπαίνω με μόχλευση 25 το minimum. Δεν μπαίνω με εκατοστάρα ποτέ. Αν είναι κανένα καλό setup, μπαίνω και με 50. Βάζω στο plus πάντα. Πάντα ορίζω το στο plus μου. Συχτό. Τι στυλ πιστεύετε θα μου τέριαζε με 25 μόχλευση, θα σας πω, που μπαίνω στα κρύπτο, να βάλω στη MetaTrader? Ένα προς πόσο και πόσα lots για αρχή? Για αρχή θα πας, κοίτα, εσύ τώρα μου λες παίζεις με 25 μόχλευση, okay. Άρα παίζεις δηλαδή, αν παίζεις με όλο το balance σου της θέσης σου, πόσο παίζεις? Εγώ παίζω με το... Δεν το πειράζω. Απλά Ωραία. βάζω. Για κάτσε. Βάζω 50 ευρώ. Ένα λεπτό δώσ' μου, ένα λεπτό δώσ' μου. Ένα λεπτό, θα σε εξυπηρετήσω τώρα αμέσως. Ένα λεπτό. Για Ναι, να γιατί δεν μείνει και, γνωρίζω. και στην εκπομπή. Περίμενε. Λοιπόν, γιατί μας τα έχουν δώσει αυτά τα εργαλεία και θέλω να σας τα δώσω και εσάς. Περίμενε ένα λεπτό. Λοιπόν, πάμε εδώ. Λοιπόν, καταρχάς να σου πω ότι ο κάθε broker, ο κάθε broker, όχι το MT5, ο κάθε broker έχει και διαφορετικά lot sizes, εντάξει. Λοιπόν, οπότε άλλα lot size έχει η Trademarks, άλλα έχει FTMO κτλ. Οπότε, για να είσαι πάντα καλυμμένος και να μπορείς να λύνεις τις απορίες σου, λοιπόν, περίμενε να βγω εδώ πέρα λιγάκι. Λοιπόν, λίγο, τα έχει στο site. Ένα λεπτό. Λοιπόν, πάμε να το πούμε παρέα. Λοιπόν, στο site της TMGM, το κάθε broker έχει εδώ που λέει Trading Platform, λοιπόν, Trading Tools. Σου λέει λοιπόν Trading Calendar, σου έχει Trading Calculator. Λοιπόν, πατάς εδώ λοιπόν, Trading Calculator, μπαίνεις και εδώ σου λέει το Margin Calculator. Οπότε του λες εδώ τι θέλεις. OK. Commodity. OK. XAU USD. Account Currency. Τι leverage έχεις. Εδώ λέει 1/20. Λοιπόν, πες μας πόσο είναι το 0,01 lot size, θα στο βγάλει τώρα, άμα έχεις leverage. Πρόσεξε, 207. Εντάξει, το 0,01. Άρα εσύ θα πας για 0,01 να παίξεις με τα 100. Δηλαδή με το 20 leverage, οπότε με 2 leverage να είσαι καλυμμένος. Καταλαβες, σου λέω. 0,01 Λοιπόν, δηλαδή θα μπω. 0,01 θα ξεκινήσεις, βέβαια, βέβαια. Και το ένα προς πόσο? Εδώ αυτό το λογαριασμό εδώ τον έχει 1/20, αλλά εσύ που έχει 1/500 θα παίξει με ακόμα λιγότερα χρήματα, που είναι ακόμα πιο ασφαλές για σένα να παίξει. Όσο μεγαλύτερη μόχλευση έχει, ανοίγει το position size που σου λέει 207, το ανοίγει με λιγότερα χρήματα. Οπότε αυτό σου εξασφαλίζει το μεγάλο leverage. Έτσι, για αρχή, για ασφάλεια σου λέω τώρα. Έτσι. Δεν σου λέω αν είπα να ανοίξει θέση ένα lot. Εντάξει, εδώ 0,01 είσαι μια χαρά, είσαι στα 207 και 16, το βλέπει. 0,01 lot και θα αλλάξω και το 1/500 θα το κάνω 1/25. Δεν χρειάζεται να αλλάξει, όχι, το αφήνει. Δεν σε νοιάζει το leverage, σε νοιάζει το lot size. Το Αυτό lot σε size. νοιάζει. Το Εδώ leverage που λοιπόν. το έχω 1/500 δεν επηρεάζει κάπου. Όχι. Άμα ήθελε, θα σε βοήθαγε να ανοίξει μια θέση. Άμα ήθελε να ανοίξει μια θέση, πρόσεξε. Να πα να ανοίξει θέση ένα lot size στην Trade Max, Μεγάλο. okay. Είναι 20 χιλιάρικα. Πώ θα ανοίξει 20 Ναι. χιλιάρικα θέση με 100 εσύ 50. Θες 500 leverage, καταλάβει, σου λέω. Ναι. Αλλά με 100 μπορώ να ανοίξω 0,01. Μπράβο, Επειδή είναι 0,01 θα ανοίξει. 1/25 δηλαδή. Ναι, Είναι ναι, το leverage. 0,01. Να το. Εντάξει. Θυμίζω στο site εδώ, Past Trading Tools και έχει το Calculator. Εντάξει. Δηλαδή ανοίγεις θέση με 207. Ναι. Γιατί προσαρμόζεται το leverage πάνω στο Πολύ margin που σωστά. βάζει. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Ακριβώς. Εντάξει. Ωραία. Και μία τελευταία ερώτηση μπορώ Ό,τι να κάνω και θέλεις. δεν θα Ναι, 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 ασχοληθώ. βεβαίως.
Για αυτό που είπατε, επειδή σας είπα δεν είμαι profitable, από δικό μου λάθος καθαρά. Τα σήματά σας είναι τέλεια. Και τα μπουτάκια, κακώς δεν έκανα το retest πρώτα, δεν έβαλα τον αλγόριθμο. Ήμουν στη δουλειά και τα έπαιρνα, λάθος, το ξέρω. Αλλά σαν καινούριος δεν γνώριζα τους κινδύνους που έχει το αν δεν κάνει retest, αν δεν βάλεις δύο-τρεις δείκτες να δεις, είναι η πτωτική τάση εκείνη την ώρα Είναι στα μια, μικρά τα. Δημήτρη, μια φυσική διαδικασία που περνά για να μάθει. Αν δεν τα περάσει αυτά, δεν θα μάθει. Δηλαδή Οπότε δεν είναι. είχα φτάσει στην Πιγκέτα 97, είχα πάρει δυο σετά τρελά του Παντελή πρωινά, το πάνω κάτω εκείνο το τρελό, άμα θυμάστε, προχθές, πότε ήτανε, στο Ethereum, αν δεν κάνω λάθος, ναι, που λέει κάτω πάνω, και χάρηκα. Μετά μπήκα σε ένα setup, δεν θυμάμαι ποιο πραγματικά τώρα, γιατί έχω χαθεί τώρα με τόσα indicator και τέτοια, γιατί κάθομαι να ψάχνω όλα αυτά που δίνεται. Ε, και τέλος, αυτό. Και είμαι σε μια φάση, καταλαβαίνετε, περίεργη, αλλά το σίγουρο είναι ότι φταίω αποκλειστικά εγώ. Εσείς δεν φταίτε σε κάτι, ούτε μία στο τρισεκατομμύριο. Και ο Παντελής έχει δώσει άπειρα δώρα μες στο Telegram. Τα οποία σήμερα το είδα το μεσημέρι, αλλά δεν είχα να βάλω. Να βάλω τι. Οπότε τώρα θα είμαι πιο προσεκτικός με τη μόχλευση. Το ανώτερό Έτσι. μου θα είναι αυτό που λέει ο Παντελής, το 20. Και αν είμαι έτσι αν μπω σε δυνατό σημείο κατά την κρίση μου, θα το ανεβάσω στο 30. Πιστεύω μέχρι εκεί είναι πάρα πολύ καλά. Δεν χρειάζεται Άμα έχει παραπάνω. σφιχτό στο πλός και μπει ακαριέα που λέει και ο Παντελής, ακαριέα, λοιπόν, και ακραία, Εμένα το λοιπόν, αγαπημένο τρόπο θα το καταφέρεις. Ο αγαπημένος μου τρόπος είναι να ανεβάζω, να ανεβοκατεβάζω το stop loss. Δεν ξέρω, είναι το στυλ μου έτσι. Ίσως είναι λάθος. Είναι. Wizard, έχεις να Δηλαδή, πεις, είναι καλά που κάνει μίτσμα να το κατεβάσει στο stop loss ή όχι? Κοίταξε να δεις. Εγώ δεν πιστεύω ότι είναι σε ένα καλό δρόμο. Από την ώρα που ο άνθρωπο αναγνωρίζει το λάθο του, σημαίνει ότι θα βελτιωθεί και θα πάει στο σωστό το δρόμο. Ξέρω ότι με ακούει, οπότε είναι μονόδρομο η επιτυχία του. Το stop loss για μένα θεωρώ ότι πρέπει να είναι. Το stop loss λέω. Η μόχλευση πρέπει να είναι μία και το stop loss να είναι συγκεκριμένο και το take profit συγκεκριμένο. Αυτό δεν πρέπει να κατεβάζει τίποτα. Είναι συγκεκριμένα τα setup. Τα Άρα πήρες ορίζεις την από την αρχή απάντησή και σου, τα Δημήτρη. ακολουθεί. ωραία, Μην το χαίρομαι πειράζεις. πολύ. Μην το πειράζεις. Και επίσης κάτι τελευταίο για τη συνδρομή που πέτα, γιατί αυτό με ενδιαφέρει στη φάση, με το γνωρίζετε. Τώρα εμείς που έχουμε, εγώ έχω την μεγάλη, την premium. Κρατάω το link για τον άλλο μήνα να κάνω ανανέωση. Δηλαδή, Σωστά, ακριβώς. κύριε Γιάννη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' Εντάξει. αυτό. Να είσαι Για καλά, μένα να είσαι προσωπικά είναι καλά. τεράστιο τώρα αυτό, τεράστιο. Να είσαι Αυτά είχα καλά. να πω. Ευχαριστώ για όλες τις συμβουλές σας. Είστε Εμείς πολύ δυνατοί ευχαριστούμε. ομάδα. Και καλή συνέχεια. Συνεχίζω να παρακολουθώ το live να πάρει άλλο στη σειρά. Πάμε. Ευχαριστούμε πολύ, Δημήτρη. Ευχαριστώ κι Και θα ακούμε, εγώ. παιδιά, πάμε. Σας έχουμε τάξει 2 ώρες μάθημα σήμερα. Είμαστε στη 1,5 ώρα, έχουμε ακόμα 25 λεπτά. Πάμε. Και είμαστε και power, όπως βλέπετε. Αν τα έχει πει τόσο ώρα που του έχει καλύψει, βλέπει, δεν έχει αφήσει ούτε Ναι, περιθώριο. συζητάμε να γνωριστούμε. Όποιο θέλει να μα Ε, πει, μπορείτε να ανοίξετε, να μα πείτε την ιστορία σα με το trading, τι έχετε κάνει. Αν θέλετε κάτι να μοιραστείτε μαζί μα, ή βλέπετε και άλλοι ανοίξαν το μικρόφωνο και μοιραστήκαν μαζί μα πράγματα, που είναι μάθημα για όλου του υπόλοιπου αυτό, να το Ξέρει λέμε, πολλά εντάξει. παιδιά, Γιάννη, συγγνώμη που σε διακόπτω, και α μην τεραπούνε να βγουν να το πούνε εδώ. Ξέρει πόσα παιδιά έχουν έρθει στην ομάδα μα, πήγαν σε άλλε ομάδε που του τάζανε για να ξέρει ότι μπείτε δωρεάν και μετά του ζητάγανε διχίλιαρα για να του μάθουν. Άκου τώρα και χάσανε τα λεφτά του εκεί μέσα γιατί αυτό όπου έκανε trade δεν ήξερε και κορόδευε και μπήκανε μέσα και χάσαν και ήρθανε και προσπαθούν. Δεν πήγε εδώ τώρα το παιδί, δεν είχε μπει, ήρθε άλλο μέσα σε εμά με το που λέει φίλε, είδα αυτόν χίλια συγγνώμη, πήγα και χάσα τα λεφτά μου και τον βοηθάω τώρα εγώ, Γιάννη. Να βγουν και να τα πούνε, να μην τρέπονται, να τα πούνε εδώ στην εκπομπή. Και αυτά για να προσέχει ο κόσμο, να προσέχει με αυτό που ακούει Γιάννη. Έτσι. Ο Να μην κόσμο ξεγέρσει, να την είναι ο κόσμος ο παρασύρεται. περισσότερο που την πατάει, α το πούμε έτσι. Θα προσπαθήσει να δοκιμάσει κάτι, γιατί πάντα οι περισσότεροι παιδιά, έτσι, άνθρωποι, και το πιστεύω αυτό, έχουν φιλότιμο και θεωρούν ότι κάποιο είναι καλοπροαίρετο όταν βγαίνει να κάνει κάτι ή να προσφέρει μια υπηρεσία. Δυστυχώ, στην εποχή που ζούμε, παιδιά, ο καθένα μπορεί να πάρει, να φτιάξει μια ιστοσελίδα, να φτιάξει, να ανοίξει ένα κανάλι, να πάρει και κάποιε πληροφορίε σαν τα πάτρα τώρα και με το AI, κάτι ψηλό σωστό θα πει, και να προσπαθήσει να το παίξει δήμον. Εντάξει. Δυστυχώ στην πράξη μετά θα φανεί και στο PNL θα φανεί αν ο άλλο γνωρίζει ή δεν γνωρίζει. Εντάξει. Και επειδή ο κόσμο δεν είναι χαζό, θα πάει και θα δοκιμάσει. Και καλά κάνετε και δοκιμάζετε. Πρέπει να δοκιμάζετε για να μπορέσετε να έχετε άποψη. Και από τη στιγμή που έχετε άποψη, να καταλήξετε κάπου που θεωρείτε εσεί ότι είναι καλά για εσά, προκειμένου να νιώθετε μια ασφάλεια και ανθρώπου ο οποίου είναι δίπλα σα και να μπορέσετε να ανταλλάσσετε και γνώμε και μεταξύ σα. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ ότι είστε μέσα στο Pita Face Wizard και βοηθάτε ο ένα τον άλλον και σα ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Λοιπόν, και έτσι πρέπει. Λοιπόν, να βοηθάμε ένα τον άλλο να πάμε παρακάτω και βλέπετε ότι εδώ υπάρχει μια πλατφόρμα, μια βάση
που είναι ο lead trader, ο Παντελής. Είμαι από πίσω του εγώ που τον υποστηρίζω σε όλα. Έχουμε το AI μας, έχουμε τα indicator, έχουμε τα bots μας, έχουμε όλη την γκάμα πραγματικά. Έτσι, γιατί την έχουμε ψάξει μέχρι αηδίας πραγματικά για να καταφέρουμε να βρούμε κάτι που δουλεύει και που λειτουργεί. Εντάξει, και συνέχεια βελτιωνόμαστε. Και εμάς μας ενδιαφέρει να είστε κοντά μας, να μας λέτε τις απορίες σας, να μάθετε να χρησιμοποιείτε τα εργαλεία με υπομονή και να έχετε πειθαρχία. Δηλαδή, βάλτε ένα πλάνο και τηρήστε το. Μην πανικοβάλλεστε την ώρα που είστε πάνω από το chart και λέτε: Όχι, κάτσε να το κλείσω, κάτσε να ανεβάσω το take profit. Όχι, με πηγαίνει ανάποδα, να το κλείσω το trade, να κάνω και να ράνω. Εγώ προσωπικά, σαν Γιάννης, έτσι, που είμαι στο χώρο του trading έτσι, από το 2017 και είμαι από τα κρύπτο έχω ξεκινήσει και μαζί με τον Παντελή μπήκαμε και στα Παλιός. Forex και σε αυτά και τα Πιο λοιπά και παλιός αυτά. από όλους. Και έχω περάσει και bull run και bear market και τα έχω ζήσει όλα και έχω δει και τον έσω πώς λειτουργούν και τι κάνουν και τι ράνουν. Θα σας πω ότι από τη στιγμή που ανοίξω ένα trade και έχει μπει το take profit και το stop loss, μην το πειράξετε. Ακόμα και να τη φάτε, φάτε τη μέχρι τέλους. Μην το πειράξετε γιατί μία φορά θα προσπαθήσετε να το σώσετε. Και μετά, με το τόσες φορές που θα ξεκινήσετε να πειράζετε τη στρατηγική σας, θα λιώσετε τα αποτελέσματα. Και τελικά οι χασούρες σας κλείνοντας νωρίτερα μια θέση θα είναι μεγαλύτερες από την ήττα που θα φάτε σε ένα stop loss που θα χτυπήσει. Οπότε για μένα προσωπικά, σαν Γιάννη σας μιλάω τώρα, μην τα πειράζετε. Βάλτε take profit stop loss, αφήστε να δείτε τι θα γίνει. Έχει τύχει 9 στις 10 να πηγαίνει να κατέβει στο stop loss, να μην το χτυπάει και να πηγαίνει να παίρνει το take profit. Έτσι, δεν το συζητάμε. Εντάξει, και είναι τελείως διαφορετικό στυλ trading ο χρυσός με τα κρύπτο. Άλλα το Forex, άλλο ο χρυσός, άλλο τα κρύπτο. Μην ξεγελιέστε που βλέπετε το διάγραμμα και κεριά και νομίζετε ότι ό,τι δουλεύει στα κρύπτο θα δουλέψει και στο χρυσό. Σας πληροφορώ, δεν δουλεύει. Εντάξει. Ο δε χρυσός, άμα όσο μικρότερο time frame πηγαίνετε να παίξετε, τόσο πιο έκθετοι σε κινδύνους είστε. Σε όσο μεγαλύτερο time frame πάτε να κινηθείτε και με λιγότερο leverage έχετε μεγαλύτερες πιθανότητες επιτυχίας. Στο μικρό time frame με μεγάλο leverage οι πιθανότητες είναι εναντίον σας. Εντάξει, έτσι έχει φτιαχτεί αυτή η αγορά. Γιατί τι λέει, αυτός που έχει το μικρό κεφάλαιο θα βιαστεί, δεν θα κάνει υπομονή, θα βάλει μεγάλο leverage, θα πάει να κάνει scalping και θα τα πάρουμε. Απλό είναι. Σας έδειξα χθες, έτσι και σας τα πάμε. Έτσι, μην τα λέμε, εδώ είμαστε. Να το. Οκ, τα είπαμε. 300 εκατομμύρια φάγανε σούπα εδώ οι short, 300 εκατομμύρια οι long. Το βλέπετε. Και αυτοί τι πήγανε να παίξουν όλοι σε μικρό time frame να μπουν. Και τι φάγανε. Λοιπόν, οπότε προσοχή. Εντάξει. Σε μεγαλύτερο time frame είναι πιο ξεκάθαρη η εικόνα. Με μικρότερο leverage δεν αγχώνεστε, το αφήνετε μέχρι να το πάρετε ή να το χάσετε και συνεχίζετε σε μια διαδικασία και έτσι θα αρχίσετε να χτίζετε ένα παράλληλο εισόδημα και απλά τι θα κάνετε, θα αρχίσετε να μεγαλώνετε τη θέση σας σιγά σιγά σε μεγάλο time frame αργά. Εντάξει, ή εκτός αν έχετε εδώ, σε αυτή την περίπτωση που έχετε εδώ μια σπάνια περίπτωση ενός ανθρώπου ο οποίος εξελίχθηκε φοβερά έτσι στο κομμάτι του trade του Παντελή που σας λέει βγείτε, τον ακούτε γιατί σας βοηθάει και να τον ακούτε γιατί όχι μόνο ξέρει αλλά είναι και ανθρώπινη ψυχολογία. Σας παίρνει από πάνω σας το άγχος να πείτε ότι τι έκανα τώρα, έβαλα τη θέση μου μόνος. Και τι λέτε, μου το είπα Παντελής. Το πιάσατε. Λοιπόν, βοηθάει και ψυχολογικά αυτό ότι ακούσατε το Παντελή για να το κάνετε. Είναι ανθρώπινη ψυχολογία. Παίρνει την ευθύνη 100% από πάνω σας για το trade. Γιατί το ανοίγετε επειδή ακούσατε τον Παντελή και γι' αυτό πάντα ψάχνει ο κόσμος κάποιον να ακολουθήσει. Γιατί θέλει, είναι ανθρώπινη ψυχολογία, να πετάξει από πάνω την ευθύνη ότι εγώ πάτησα τώρα το κουμπί με τα χρήματά μου και θα κερδίσω ή θα χάσω. Αλλά μόνο έτσι κάνοντας αυτό που σας λέω τώρα θα μπορέσετε να χτίσετε το στομάχι για να μπορέσετε να γίνετε πετυχημένοι. Από μόνοι σας, ακούστε τι σας λέω, από μόνοι σας. Αν δεν φάτε την κρυάβα να χάσετε, δεν μείνετε υπομονετικά να βλέπετε το chart να σας βασανίζει μέχρι να πάει να πάρει το take profit, το stop loss, δεν θα μάθετε να μπορείτε να αντέχετε το νευρικό σας σύστημα να αντέχει έτσι, το trading και να μπορέσετε να γίνετε profitable και να τα ξεπεράσετε όλα αυτά. Εντάξει. Και μία λύση είναι απλά μην είστε εκεί. Βάλτε το, πάρτε το setup, κλείστε το, ξυπνήστε το πρωί, βάλτε το βράδυ δείτε τι έγινε. Μην κάθεστε από πάνω, γιατί όσο κάθεστε από πάνω θα σας μαγνητήσει αυτό το πράγμα, θα σας ρουφήξει, θα σας βγάλει όλα σας τα άγχη και θα σας τα πετάξει στη μούρη και θα χάσετε, θα πανικοβληθείτε, θα αλλάξει το setup. Εντάξει. Είναι πολύ αλήθεια αυτό που σας λέω, Γιάννη, και να το δείτε αλλιώς. Παιδιά, ξεκάθαρο, εδώ δεν είναι για να βγάλουμε τα ψυχολογικά μας αλήθεια. Δηλαδή, είναι ένα πρόβλημα αληθινό αυτό που λέγες με το trade. Το trade θα σου βγάλει τα καλά και τα κακά σου στοιχεία επάνω. Δηλαδή, αν έχεις πρόβλημα με τη γυναίκα σου, θα λυσάξει να πατάς το μονόλεπτο trade για να σου φύγουν τα νεύρα.
Αν είσαι happy πολύ, θα πεις αχ, τι ωραία, σήμερα θα κερδίσω. Επί 1000 μόκλεψη θα τη φας. Τίποτα. Θέλει Εννοείται. πλάνο, ρε. Έχω 100 χιλιάρικα. Ωραία. Θα διαθέσω για καθημερινό trade scalping τα 10. Με 10% από τα 10 χιλιάρικα στα high risk setup, 20 στα πιο σίγουρα, max 10 με 20 μόκλεψη. Τέλος. Ό,τι να γίνει, θα βγει ένα καλό χαρτζηλί κάθε μέρα. Τα υπόλοιπα 90 χιλιάρικα θα τα έχω με υπομονή να γίνω να πάω για το όνειρο. Μπορείτε να το πετύχετε. Πότε, όταν θα έρθει ευκαιρία. Πού έρχονται ευκαιρία, εκεί που καταστρέφονται όλα, στο bear market. Εκεί όλοι που σα λένε στο TikTok και δεξιά-αριστερά έγινε εκατομμυρούχο, έκανε έρανο με το trend, είναι ψεύτε. Κανεί δεν έχει γίνει. Εκατομμυρούχο, ένα τρόπο μπορεί να γίνει από το trend. Αν έχει ένα καλό κεφάλαιο και τοποθετηθεί εκεί που όλοι θα καταστρέφονται και θα κλαίνουν και θα λένε τελειώσαν όλα. Θα μπαίνετε σε key level σημεία και στο The Moon θα πουλάτε. Όσοι με ακούσαν π.χ. στο XRP, το έκανα back test με το yield. Του έβαλε σε 4 σημεία και έδωσε 3.000% με 2 μόκλεψη. Δεν το είχαμε κάνει στο TikTok. Εκεί με ένα 10.000, αν μου το είχε σπάσει 3.000% πόσο είναι. 1.100 στο bitcoin. 900 ή 1.200 θυμάμαι στο Ethereum. Ακόμα και σε spot είναι τεράστιο. Καταλάβατε, δηλαδή κάνετε καμιά 4-5 τοποθετήσει όταν θα έρθει το bear market. Λέτε, το εμπιστεύομαι το εργαλείο, την ομάδα τη κάνω, περιμένω μέχρι να έρθει τον Bull μετά και κάνω καθημερινό trade με αυτόν τον τρόπο και βγάζω ένα εξτρά σοβαρό εισόδημα. Είμαι καλό, μπορώ, περνάω και ένα fight account 200 και έχω και εξτρά από εκεί. Παιδιά, είναι σοβαρό με 200 account να περαστεί να ανοίγετε θέση για να τσιμπάτε αντί για 50 ευρώ, 500 ευρώ. Καταλάβατε. Όλα μπορούν να γίνουν. Όμως με τον σωστό τρόπο, τη σωστή πειθαρχία, έτσι, και τη σωστή ψυχολογία. Μπράβο, Wizard. Πολύ ωραία μας τα λες και έτσι είναι ακριβώς. Λοιπόν, αυτό είναι η φόρμουλα που πρέπει να ακολουθήσει κάποιος. Έτσι, πάρα πολύ ωραία. Σας είπα, αυτοπιθαρχία. Βάλτε τους κανόνες και τηρήστε τους. Ακολουθήστε τη γραμμή. Και αν δεν μπορείτε, βάλτε το setup και σηκωθείτε, φύγετε, μην κοιτάτε την οθόνη. Εντάξει. Επίσης, μην έχετε θόρυβο. Μην βάζετε να παρακολουθείτε 500.000 κανάλια στο Telegram και σα πετάει pop από ένα, pop από άλλο. Γιατί θα καείτε, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν μπορεί ο ανθρώπινο εγκέφαλο, το ανθρώπινο μάτι να απορροφήσει όλη αυτή την πληροφορία. Εντάξει. Θέλει φιλτράρισμα. Άρα, ξεκάθαρο πλάνο, ξεκάθαρη γραμμή, ξεκάθαρη πληροφόρηση, συγκεντρωμένη, τηρούμε το πλάνο μας, παίρνουμε τα μέτρα ασφάλειας. Κάνουμε όπως σας είπα, όπως σας τα έδειξα, είτε ένα sub-account, είτε βάζουμε συγκεκριμένα λεφτά σε συγκεκριμένο λογαριασμό και κατάμε τα υπόλοιπα εκτός για να μην μας τα τραβήξει, μην μας ρευστοποιήσει, μην πάθουμε ζημιά. Εντάξει. Λοιπόν, και έτσι πορευόμαστε. Okay. Και ρωτάμε και εμάς ρωτάτε και ο ένας τον άλλον να ρωτάτε μέσα στο Wizard. Okay. Ο ένας τον άλλον για βοήθεια. Όταν βλέπετε κάποιο πετυχημένο που ανεβάζει τη μία νίκη μετά την άλλη, ρωτήστε τον. Πες μας, τι έκανες και πέτυχες, τι κάνεις, θα σας πει παιδιά, γιατί ανεβάζει τα αποτελέσματα του. Είμαστε όλοι εδώ για να μοιραστούμε τεχνογνωσία. Οπότε, μοιράζετε γνώση μεταξύ σας για να γίνει το ένας καλύτερος, ακούγοντας τον άλλον. Okay. Και ακόμα και αν έχουμε αποτυχίες, τις λέμε και συγχαρητήρια σε όσους βγήκαν και μιλήσανε, παιδιά. Μπράβο σας. Γιατί έτσι, εξωτερικεύοντας αυτό, μπορείτε να το μοιράζετε μαζί μας. Εμείς δεν σας κρίνει κανένας. Είναι κάτι δύσκολο το trading. Το ξέρουμε πρώτοι εμείς, γιατί εμείς έχουμε περάσει όλα τα ταρακουνήματα όπου περνάτε και εσείς τα έχουμε περάσει και εμείς και ξέρουμε. Και γι' αυτό φτιάξαμε όλα αυτά τα πράγματα για να έχουμε μια καλύτερη πιθανότητα. Όχι εμείς και εσείς και εμείς μαζί σας, εντάξει. Λοιπόν, επειδή μου γράφεις εδώ Δημήτρη και με ρωτάς ό,τι θέλετε παιδιά μέσα, μου στέλνετε email, εγώ απαντάω τα email στο Wisdom Petafest, στείλτε μου για call, θα σας στέλνω και το σύνδεσμο ή πάτε απευθείας που είστε στις premium στην υποστήριξη και στο καρφιτσωμένο μήνυμα έχει το link για να κλείσετε call. Εγώ σε όλα τα call βγαίνω, αλλά πρέπει να γίνει κάτι φοβερό για να μην βγω σε call, έτσι. Είμαι εκεί στο call να σας δείξω ό,τι θέλετε. Και θα καθιερώσουμε και μια ώρα την ημέρα στο Telegram που θα βγαίνω και θα σας κάνω support να σας δείξω πράγματα, πώς το κάνουμε με τα Trader 5, πώς βάζουμε τα trades, πώς χρησιμοποιούμε τα indicators. Όλα αυτά θα σας τα δείχνω έτσι ώστε να μπορείτε να τα μάθετε. Και αυτά τα μαθήματα ενίοτε που κάνουμε αυτά είναι το τέταρτο μάθημα τώρα που ανεβαίνει στο YouTube. Να τα έχετε εκεί να τα βλέπετε, παιδιά, γιατί λέμε πολύ σημαντικά πράγματα και δείχνουμε επίσης πάρα πολύ σημαντικά πράγματα. Πάμε, κάποιος άλλος, μπαίνουμε στο τελευταίο μας τέταρτο. Θέλει κάποιος άλλος να ρωτήσει κάτι? Γιάννη, μ' ακούς? Ναι, Κρίς, ακούω. Καλησπέρα, παιδιά, τι κάνετε? Καλησπέρα, Παντελή. Μια χαρά, καλησπέρα, Κρίς μου. Καλησπέρα, καλησπέρα, Chris μου, καλησπέρα. Παντελή, σε δύναμη, μπράβο. Το έργο που κάνεις είναι απίστευτο. Έχω κάνει και παλαιότερα εγώ μαθήματα, το έχω πει και στο Γιάννη, το 17 και εγώ ξεκίνησα.
Απλά ήταν χρονιές που ήμουνα σε θέσεις και χρονιές που έβγαινα από θέσεις. Τέλος πάντων, παρακολουθώ συνέχεια. Πιο πολύ ασχολούμαι όμως με τις μετοχές. Γι' αυτό και σου γράφω καμιά φορά για μετοχές. Ο εκπαιδευτής trade κάνει πολλά πράγματα, μα το δουλέψει σωστά. Του βάζω όλους τους indicator, 5-6 που μου αρέσουν και μου δίνει πολύ ωραία σημεία. Εκπαιδεύομαι τώρα Είδε πάνω σε σήμερα, αυτό. Chris, τη Τέσλα που πήραμε, πώς έφυγε μετά από 3 λεπτά εκεί που είπαμε. Τρελό. Σήμερα Εντάξει, όχι, δεν είδα, δεν πρόλαβα γιατί έχω καεί λίγο και συνέχεια το εκπαιδεύω το ρομπότ. δεν πειράζει. Καλά Γι' κάνεις, αυτό. καλά κάνεις. Καλά Ναι. κάνεις. Καλώς ήρθες στο κλαμπ και εμείς τέτοια έχουμε περάσει. Έχω Άστο. παρατηρήσει όμως στο Master Ultimate Wizard Zones στις μετοχές στο 6 που το έχει στη ρύθμιση το sensitivity είναι πολύ ευαίσθητο και δεν δουλεύει σωστά και το έβαλα στο 3 και δουλεύει πολύ καλύτερα. Άκου τώρα πάσα που μου δίνει. Μπράβο σου. Παιδιά, εγώ όταν έφτιαξα πρώτα απ' όλα 155-156 πόσα είναι indicator, δεν μπορούν, τα τέσταρα είδα, του έχω κάνει και τεστ, έχω δει ότι όλα έχουν για να βγουν στην κυκλοφορία πάνω από 72% επιτυχία στα μικρά time frame και πάνω από 85 με 88 στα μεγάλα. Όμως πρέπει να βρει και τη σωστή ρύθμιση. Βρήκα κάποιες Ναι. αλούτσικες ρυθμίσεις. Δεν μπορούσα να μπω εις βάθος 155, δεν θα τελείωνα ποτέ. Αυτό άμα το ψάξετε με το AI, κάνετε λίγο backtest του Αυτό συστήματος, μπορείτε ακριβώς να κάνω βρείτε αυτή τη ρυθμίσεις στιγμή. απίστευτες που να βοηθήσετε και εμένα να μου τις πείτε. Δεν έχω χρόνο, παιδιά, αλήθεια. Αυτό Μπράβο σου. ακριβώς κάνω εγώ τώρα αυτή τη στιγμή με το AI και μου λέει όλες τις ρυθμίσεις και τους παραμέτρους για να μπορώ να παίζω σε μετοχές συγκεκριμένες. Π.χ. εγώ παίζω Nasdaq και μου κάνει συγκεκριμένες ρυθμίσεις. Και θα το δω τώρα πώς θα πάει. Ακόμα δεν έχω κάνει κάποιες αγορές. Θέλω να φτάσω σε ένα σημείο. Γιατί του έχω πει θέλω να το φτάσει σε σημείο 90% επιτυχία. Μπορεί να το Και, κάνει. Μπράβο σου. και Μπράβο σου, θα δεις. Θα αυτή τη δεις. στιγμή το έχω φτάσει γύρω στο 80. Είσαι Μπράβο, πολύ Κρις, κοντά. μπράβο σου, μπράβο Μπράβο σου. σου, είσαι πολύ Να κοντά. ξέρεις, Παντελή, ο Κρις είναι πολύ βομημένος, επειδή Μμμ. έχουμε μιλήσει και έχουμε γνωριστεί και Ναι. έχουμε κάνει 2-3 call μαζί. Λοιπόν, να Μμμ. ξέρεις, είναι πολύ focused και πολύ βομημένος. Δηλαδή, θα Μα κάτσει και θα ακούγεται από τον μελετήσει και τρόπο που αυτά και τα μιλάει. λοιπά και αυτά, ναι. Και είναι και Μπράβο. φοβερός ψαροντούφεκο, έτσι. Έχει καταπληκτικά βίντεο. Λοιπόν, μπήκα και τα είδα. Πώς παπ, τα Είναι Τέλεια. χτυπάει, τρέλος, τα είναι χτυπάει εκεί τα τρέλος. ψάρια, έτσι χτυπάει και τα trade. Τέλεια. Πακ, Θα πάμε να με τη φάμε μία. καψάρι. Γιάννη, θέλω να κανονίσουμε τώρα που είπες για το ψάρι, είδες, με το θυμήθηκα. Να μιλήσουμε λίγο πότε θα μπορείς και εσύ μέσα στη εβδομάδα αυτή την άλλη να κάνουμε ένα τραπέζι, να το κανονίσω εγώ για τους Wizard μου εδώ, για το πυρήνα που βοηθήσαν πολύ, που στηρίξανε, που ανεβήκαμε και κατηγορία, να γνωριστούμε και από κοντά να τα πούμε, εντάξει, να φάμε, να κάνουμε και trade και Ναι, τι ναι, θα τα γουστάρετε να συζητήσουμε, θα κάνουμε. τα συζητήσουμε. Γι' αυτό. Εννοείται, εννοείται. Να είστε καλά. Αυτό που άκουσα πριν, το οποίο δεν το γνώριζα και δεν του είχα κάνει και ερώτηση στο chat GPT για να μου το απαντήσει, είναι ότι για να παίζω στο 20 λεπτό πρέπει να ανεβάζω φωτογραφίες μεγαλύτερων χρόνων. Σωστά. Δηλαδή να Ναι, ανεβάζω ναι, τις για να ώρες παίζεις του το 20 τετράωρου λεπτό, για να θα παίζω στο 20 ανεβάζεις, λεπτό. θα ανεβάζεις, άμα δεν έχεις 3-13 minutes, θα ανεβάζεις Έχω τα πάντα. 4. Ωραία, 3-13 minutes, 96 και 20. Και θα σου δίνει Κάτω το από 20 setup. μετά, κάτω από 20. Όχι, στο 20 λεπτό θα το βάζεις το setup. Αν θες να μπεις τρίλεπτο, θα κάνεις 96 minutes, 20 minutes και τρίλεπτο φωτογραφία. Θα σου δίνει το setup και θα το βάζεις στο τρίλεπτο. Κατάλαβες τι Ωραία. λέω. Ναι, προσπαθώ να το εκπαιδεύσω μήπως μπορέσω και παίρνω τη ημέρα trade. Γι' αυτό ρωτάω κάτω από 20. Δηλαδή μέσα στο 8ωρο να έχει γίνει όλη η κίνηση. Με αυτό το τρόπο που σου λέω. Και θα σε Ναι, ναι, κατευθύνει και το ναι, AI βέβαια. Έτσι, ναι. άμα το θα δεις, άμα το δεις, Τέλεια, θα σε τέλεια. κατευθύνει σωστά. Δεν έχω κάποια άλλη ερώτηση. Μπράβο, συνεχίστε έτσι. Και εμείς εδώ θα είμαστε όλο το χειμώνα και Εννοείται, πάμε όσο δυνατά. Όλοι μαζί, Σήμερα, παιδιά, όλοι μαζί. ναι, σήμερα Chris, πιάσαμε ένα setup στη Tesla πάνω από 800 πίπου μέσα σε 8 λεπτά να ξέρεις live στο TikTok. Νόμιζα ότι το έχεις πει εσύ και ναι, πήγα και το είδα. Απίστευτο setup. Μπες να το δεις. Το ναι, είχα ναι, ναι. ανεβάσει. Σήμερα Ναι, γενικά ανεβαίναν όλα γιατί χθες πέφταν όλα ναι, και ναι. πέφτανε και Ναι. πολύ. Θα έχει πολύ Είχαμε τέτοιο πιάσει. volatility, Σε όλο παιδιά. την Θα έχει πολύ θέση. Σε όλο. volatility. Μέχρι τέλος του χρόνου θα Γενικά έχει όλη η πολύ αγορά volatility. πρέπει να κάνει μεγάλες διορθώσεις ώστε να Βέβαια. έχουν δώσει μέχρι το Δεκέμβριο που κλείνουν οι εταιρείε και παρουσιάζουν τους προϋπολογισμούς του έτους. Έτσι. Σωστός. Και άλλα πολλά. Ωραία. Και άλλα πολλά. Σωστό. Ναι. Αυτά δεν έχω να πω κάτι. Μπορείτε να συνεχίσετε. Καλό Κρις, σας ευχαριστούμε βράδυ. πάρα πολύ. Να είσαι Να καλά. Να είστε είσαι καλά. καλά. Να είστε καλά. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα, Μάνο. Είμαι ο Σεφ. Παντελή, τι κάνεις? Έλα, Σεφ Γιάννη, μου, πού καλά είσαι? είσαι.
Καλά είμαι, Καλώς μάνα μου, ήρθες, καλά σεφ. είμαι. Καλά είμαι. Καλώς ήρθες. Καλά, να είσαι καλά. Είσαι δυνατός. Ναι, σε έχω πρίξει με το κοκό, Το κοκό, το κοκό. Να ρωτήσω κάτι. Στα indicators, εγώ δεν έχω trading view usernames. Τι θα βάλω? Τι εννοείς, δεν έχεις trading view προφίλ? Τώρα μου δώσατε πρόσβαση. Ωραία. Ναι, δεν έχω. Για να σου δώσουμε πρόσβαση, πρόσεχε τώρα, Ναι. για να σας δώσουμε πρόσβαση πρέπει να έχεις προφίλ στο trading view στην πλατφόρμα. Έχεις γραφτεί εσύ στην πλατφόρμα αυτή? Όχι, όχι, όχι. Έστειλα το email εχθές που μου είπατε. Που είπατε στο Ωραία. TikTok. Έχω απαντήσει ήδη εγώ στο email αυτό. Έχεις πάρει ήδη το σύνδεσμο για το Telegram και απλά σου Ναι. ζητάω trading username. Ναι, Λοιπόν, ναι. Πρέπει να μπω στο τέτοιο, σε αυτή την έτσι. περίπτωση Βέβαια. λοιπόν, πάμε Κάνεις εγγραφή. εδώ. Trading. Ας σου πω. Πολύ απλά. Λοιπόν, περίμενε. Θα σου το δείξω τώρα. Λοιπόν, θα πάω στο Wizard, Ναι. στο site μας. Στο site, Εντάξει. ναι. Και εδώ κάτω έχουμε το λογότυπο Ναι, ναι, του ναι. trading view. Το βλέπεις? Ναι, ναι, ναι. Θα το πατήσεις. Τσακ. Και θα σε βγάλει στο trading view. Οκ. Και θα κάνεις εγγραφή. Εντάξει. Οκ. Λοιπόν, και παίρνεις και 15 δολάρια bonus με το που γραφτείς. Οκ. Λοιπόν, για την πρώτη σου συνδρομή. Βλέπεις εδώ Ωραία. προσφορά. Εντάξει. Να σας πω, Ωραία. παιδιά, ότι πλησιάζει και σιγά σιγά αρχίζει και πλησιάζει η εποχή, το Black Friday, που θα δώσουν τρελές εκπτώσεις στο trading view. Όσοι θέλετε να πάρετε premium ιδίως, θα τη δώσουν, παιδιά, θα τη δώσουν 80% έκπτωση, έτσι. Με 2 εκατοστάρικα θα πάρετε premium για όλο το χρόνο. Οπότε να έχετε το νου σας όσοι θέλετε premium, εντάξει, ή οποιαδήποτε τις συνδρομές. Black Friday τώρα θα τα ρίξω στο πάτωμα. Είναι η εποχή του χρόνου που Αξίζει. κάνουν Εκεί έκπτωση αξίζει. 70 με 80%. Εντάξει. Αξίζει. Ωραία. Λοιπόν, οπότε μπαίνει, γράφεσαι και Ωραία. όταν γραφτείς, να σου δείξω λοιπόν, όταν γραφτείς, λοιπόν, και μπει στο trading view, πάνω αριστερά Δεν εδώ, άμα γίνεται να κάνεις, πατήσεις. δεν γίνεται να κάνεις trade και να μην είσαι στο trade view, να το ξέρεις αυτό, έτσι. Ναι, όχι, εγώ παίζω αλλού. Γι' αυτό στο έχω πει τώρα είναι. Λοιπόν, Ναι, εδώ λοιπόν, πάνω αριστερά θα σου βγάλει το username σου. Ναι, Αυτό ναι, θα ναι. μας στείλει και θα κλείσει και ένα call. Αφού έχει μπει στο premium, στην υποστήριξη μελό, θα κλείσει ένα call. Να σου κάνω εγώ support, να σου στήσω τα indicator, να σου δείξω, όπως κάνω και με τους υπόλοιπους φίλους μας εδώ, πώς θα δουλεύεις και πώς θα παίρνεις τα setup σου. Εντάξει. Ωραία, οκ, παιδιά. Εντάξει. Σας Τέλεια. ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ. Να είσαι καλά, μάνο μου, να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Τέλεια. Λοιπόν, φτάνουμε προς το τέλος του σημερινού μαθήματος, σημερινής εκπομπής μας εδώ. Πάρα πολύ ωραίο μάθημα. Νομίζω ήταν πολύ ωραίο μάθημα. Σου είπα ότι θα σου κάνω screen. Λοιπόν, σήμερα έχουμε κάνει τους ή άλλους, παιδιά, χιλιάδες ώρες airtime. Έτσι έχουμε γράψει. Τώρα τα τελευταία 2 χρόνια παντελής, αλλά ξέρεις πολύ καλά πόσο airtime έχω γράψει κι εγώ. Ήτανε 10 χρόνια Γιάννης, 2. Λοιπόν, οπότε δεν έχουμε θέμα. Το αγαπάμε πολύ αυτό που κάνουμε. Απλά αυτή τη στιγμή δουλεύουμε ταυτόχρονα, να σας πούμε, και το θέμα του project μας, του coin μας. Okay. Και το επαναλανσάρουμε με καινούργια τεχνολογία, πλατφόρμα έτοιμη, με όλα κουμπωμένα πάνω, και τρέχουμε πάρα πολύ και γι' αυτό, γιατί επειδή βλέπετε είμαστε υπεύθυνοι απέναντι στους ανθρώπους που μας ακολουθούν, θέλουμε πάρα πολύ, εντάξει, να πηγαίνουν καλά αυτά που κάνουμε, και αν τυχόν συμβαίνουν αναποδιές όπως σε όλα στη ζωή, εντάξει, κοιτάμε να κάνουμε rebound. Λοιπόν, ετοιμάζουμε λοιπόν αυτό το οποίο είναι καταπληκτικό το project. Δεν αργεί η ώρα που θα σας ενημερώσουμε για αυτό. Λοιπόν, και τρέχουμε παράλληλα και για αυτό. Εντάξει. Και εμένα προσωπικά μου παίρνει πολύ χρόνο, ξέρετε, είμαι κοντά σας και στο support. Κάνω και την έρευνα για τα bots μας, γι' αυτό υπάρχει αυτή η βελτίωση στα funded account, και έρχονται ακόμα καλύτερα, που καθημερινά εποπτεύω μία έρευνα. Φανταστείτε ότι τώρα τα bot που έχουμε στα funded γίνανε 41.000, προσέξτε, τεστ για να βγουν αυτές τις στρατηγικές, και έχω να κάνω άλλες τόσες για να μπορέσω να τελειώσω τέλος πάντων το κομμάτι αυτό, να έχουμε 25 στρατηγικές να παίζουν στα funded, και μετά να κάνω και άλλες 25 αντίστοιχες που έχω για ένα άλλο ανταλλακτήριο ακόμα, για να παίζουμε σε 2 ανταλλακτήρια. Οπότε καταλαβαίνετε, η μέρα είναι γεμάτη με πράγματα που κάνω, εποπτεύω, μιλάω, κάνουμε. Ο Παντελής είναι στο TikTok, μιλάμε και μεταξύ μας. Αν μερικές φορές δεν είμαστε 100% εκεί, είναι γιατί τρέχουμε όλα αυτά. Αλλά βλέπετε ότι όταν πούμε ότι θα κάνουμε εκπομπή, ό,τι βάζουμε στο πρόγραμμα, το κάνουμε. Είπαμε θα κάνουμε μαθήματα, είπατε είμαστε ήδη στο 4ο μας μάθημα, εντάξει. Και θα κάνουμε και άλλα. Θα σας κάνω και το καθημερινή εκπομπούλα, να σας δείχνω πράγματα που χρειάζεστε. Εντάξει, και έρχονται συνέχεια πολύ ωραία πράγματα. Εσείς να είστε εδώ,
να μας μιλάτε, να μας λέτε τα προβλήματά σας, τι αντιμετωπίζετε, να σας βοηθάμε να βελτιώνεστε και φυσικά να μιλήσετε για το Wizard και σε άλλο κόσμο να έρθει, γιατί όσο περισσότεροι είστε, τόσο πολύ περισσότερο μας βοηθάτε και εμάς να δυναμώσουμε και να μπορέσουμε να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια, την οποία την έχουμε στηρίξει, παιδιά, μόνο μας, το έχουμε βάλει τη ζωή μας πραγματικά σε αυτό το κομμάτι. Έτσι, εμείς μόνο αυτό κάνουμε. Δεν είμαστε χομπίστες που κάνουμε το trading. Είμαστε μόνο trader. Είμαστε μόνο στο Web3, μόνο στην τεχνολογία και γι' αυτό τα κάνουμε αυτά τα πράγματα που είπατε. Και ιδίως αυτό το καλοκαίρι για μας είναι μια μεγάλη δικαίωση αυτό που ζούμε αυτή τη στιγμή μαζί σας, που είναι ήδη Οκτώβριος, δηλαδή 2 μήνες είναι μόνο. Έτσι, γιατί μέσα στο καλοκαίρι αλλάξαμε τα πάντα. Δηλαδή, όσοι είστε μαζί σας από πέρυσι, δεν είναι τίποτα ίδιο με πέρυσι, τα αλλάξαμε όλα, έτσι. Λοιπόν, οπότε είμαστε εδώ για σας και όσο μας στηρίζετε εσείς, τόσο πιο δυνατοί θα είμαστε εμείς και θα ανεβαίνουμε και θα σας χαρίζουμε καλύτερα πράγματα, υπηρεσίες και κέρδη στο trading. Εντάξει, και για να μάθεις να κερδίζεις, πρέπει να μάθεις να χάνεις στο trading. Όταν μάθεις να χάνεις, τότε καταλαβαίνεις και πώς θα κερδίσεις. Εντάξει, το θυμάστε αυτό που σας είπα. Πάρα Γι' αυτό πολύ. σας λέω, φάτε την ήττα μέχρι τέλους για να μάθετε και να μπορέσετε να εξελιχθείτε. Εντάξει. Αυτά, Wizard. Wizard, θέλουμε να σε ευχαριστήσουμε σήμερα που ήσουν στο μάθημα. Ελπίζω να σε ξεκούρασα λίγο γιατί έκανε εκεί τον υπεραγώνα σου στο TikTok. Έτσι, και σου αξίζουν συγχαρητήρια, παιδιά. Είναι ένα σταμάτο, Παιδιά, παιδιά, αξίζει. μετά μπριζώνεται με το TikTok και μετά με κυνηγάει και εμένα. Μου στέλνει. Εγώ και λέω, εντάξει, έχει πάρει ακόμα φόρα. Είναι σε υπερένταση από το TikTok. Λοιπόν, οπότε σήμερα σου άξιζε ένα λίγο πιο χαλαρό μάθημα Ευχαριστώ που βγήκε στη πολύ. σχολίασε, γιατί μπορούμε να την τρέξουμε την εκπομπή. Ξέχασε ο Wizard, νόμιζα ότι δεν μπορούσα να βγάλω την εκπομπή το μάθημα. Μα είσαι, αφού ό,τι ξέρω εγώ, ξέρει και εσύ. Δεν είναι το ίδιο, δεν κατάλαβε να σου πω. Τα Λοιπόν, είπε και καλύτερα. Συγχαρητήρια. ωραία, ωραία. Λοιπόν, όλα καλά. Θα σε ευχαριστούμε, παιδιά, όλους πάρα Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν πολύ. σήμερα κοντά μας και κυριότερα όλους όσους ανοίξατε το μικρόφωνο και μοιραστήκατε μαζί μας τις ιστορίες αυτές που μας είπατε. Γιατί υπάρχουν χιλιάδες ιστορίες που δεν υπόνονται ποτέ. Εντάξει. Και Βέβαια. ό,τι δεν υποθεί είναι σαν να μην έγινε. Λοιπόν, να το μοιράζεστε, να μπορούμε να σας βοηθάμε. Και Και να μην μόνο αν φο... να... μοιραστούμε και συζητήσουμε το τι έγινε, μπορούμε να Ναι. καταλάβουμε ακριβώς το τι έφταξε και το πώς μπορεί να βελτιωθεί όλο αυτό. να μην Wizard, αφήνω το φοβόσαστε. κλείσιμο για σένα. Ευχαριστώ Παρακαλώ. πολύ. Αυτό. Σε ευχαριστώ πολύ, Γιάννη μου. Να μην φοβόσαστε να μιλήσετε. Δεν, δηλαδή υπήρχε ένα παιδί μου λέει Παντελή, λέω ναι, Παντελή δεν μου έλεγε. Του λέω τι έβαλα, μου λέει έκανα τζόκο εκατομμόκρυφο. Όταν μου το πει δεν πειράζει. Το λάθη είναι λάθη, θα γίνουν. Να μα τα λέτε για να τα μπορέσουμε να σα βοηθήσουμε. Μία, δύο, τρει θα μάθετε να διορθωθείτε, να μπείτε να γίνετε profitable σιγά σιγά. Κάποιοι που, δηλαδή α πούμε, εμεί όταν ξεκινήσαμε που δεν είχαμε κανέναν άνθρωπο έτσι και όλα αυτά εδώ που έχουμε κάνει εμεί, μα πήρε 6-7 χρόνια να έρθουμε σε αυτό το κομμάτι. Εσά σα πάρει ένα χρόνο, που αν είστε τελείω άσχετοι, και αν είστε και μια εμπειρία, σα πάρει μισό, κάποιου μήνε. Οπότε μην τρέπεστε, ακόμα και λάθο κάντε, μα το πείτε έτσι και ό,τι περίεργο, αυτά, ό,τι υπάρχει, ό,τι βλέπετε. Έτσι είμαστε δίπλα σα για αυτή είναι η δουλειά μα, για να σα βοηθήσουμε να γίνετε profitable και γιατί, στο trade και γιατί όχι οι επαγγελματίε να ζείτε μόνο από αυτό. Σα ευχαριστώ από εγώ προσωπικά πάρα πολύ και ο Γιάννη και για τον αγώνα στο TikTok που κάνετε. Μα πήγατε πρώτο στα Βαλκάνια, σε αυτό που κάνουμε και για όλα που είστε και κοντά μα. Γιάννη, παιδιά, θέλετε Έξοχα. κάποιο να πει Τίποτα, κάτι. παιδιά. Νομίζω να το Ευχαριστώ. καλύψαμε. Ξεκουράσου. Παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους που ήσασταν σήμερα στο μάθημα. Θα το ανεβάσω εγώ, αν προλάβω να το φτιάξω τέλος πάντων, να το ανεβανεύει και απόψε κιόλας, Αλλιώ γιατί είναι και αύριο. 2 ώρες εκπομπή. Αλλιώς αύριο το πρωί θα είναι στη διάθεση σας η εκπομπή. Δίνουμε ραντεβού πίσω στα charts, στο Telegram, ό,τι θέλετε. Καλό βράδυ σε όλους. Καλά trades και τα λέμε πάλι μέσα στο Wizard. Καλή συνέχεια. Καλό βράδυ, παιδιά. Καλό βράδυ.